Ναι, είμαι η Εμιλία Τσαγκαράτου, είμαι εκπαιδευτικός δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και τυχαίνει αυτή η σχολική χρονιά μόνο να είναι και στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΙΠΕΔ. Η αλήθεια είναι ότι κάθε φορά που μιλάω σε τέτοιες εκδηλώσεις, κάθε φορά τυχαίνει να υπάρχει και κάτι διαφορετικό. Κάθε φορά αντιμετωπίζουμε και ένα καινούριο κομμάτι και ένα καινούριο μέτρο της επίθεσης που έχει εξαπολυθεί συνολικά στη δημόσια εκπαίδευση. Χθες λοιπόν και σήμερα αντιμετωπίζουμε στα σχολεία μας, το μικροφωνίζει αυτό, δεν ξέρω πώς είναι. Θα το βάλω πιο μακριά, γιατί ακούγεται. Την περίφημη ιστορία, ίσως την έχετε ακούσει και έχει έρθει στα σχολεία σας, της οργανικότητας. Στην Άλφα Αθήνας, λοιπόν, δεν ξέρω και αν έχει γίνει ένας αντίστοιχος υπολογισμός. Στην Άλφα Αθήνας ούτε λίγο ούτε πολύ το Υπουργείο Παιδείας αποφασίζει ότι πρέπει να καταργηθούν, ότι πλεονάζουν, ότι περισσεύουν 500, τελείονται 500 οργανικές θέσεις. Υπολογίζοντας βέβαια μόνο της τάξης, δηλαδή μόνο τους συναδέλφους δασκάλους των τάξεων. 200. Εδώ είναι 200. Μάλιστα, δάσκαλοι. Γιατί αν επεκταθεί και αν υλοποιηθεί το μέτρο, αυτό σημαίνει παρασύρεται και ο αριθμός των οργανικών στα ολοήμερα και φυσικά και οι οργανικότητες των ειδικοτήτων. Κάνοντας λοιπόν μια διαίρεση του Υπουργείου Παιδείας, διαιρώντας τον αριθμό των μαθητών για 25, υπολογίζει πόσοι δάσκαλοι χρειάζονται σε ένα σχολείο. Το δικό μου το σχολείο, για παράδειγμα, που είναι ένα 12θέσιο σχολείο, διαιρεί τον αριθμό των μαθητών για 25 και λέει: μα έχετε 3 περιστατωμένες οργανικές, πρέπει να είναι 9. Ίσως και στεγαζόμενο εξαθέσιο πρέπει να είναι 5. Και για να μην τα πολυλογούμε, βγαίνει ένα άθροισμα 500 οργανικών θέσεων. Εάν το δούμε αυτό πανελλαδικά, γιατί αντίστοιχο έγγραφο έχει έρθει σε όλες τις περιφέρειες, μιλάμε για χιλιάδες οργανικές θέσεις. Χιλιάδες. Ένα πρώτο συμπέρασμα λοιπόν είναι συνάδελφοι, ότι ήδη το Υπουργείο Παιδείας, μιας και μιλάμε για αξιολόγηση, έχει αξιολογήσει λοιπόν ότι δεν χρειάζονται χιλιάδες συνάδελφοι μας στα σχολεία. Και όχι μόνο με την κατάργηση των οργανικών θέσεων, αλλά με τον μηδενισμό των προσλήψεων και με το ΦΕΚ το οποίο αποφασίζει ότι πρέπει να προσληφθούν στα σχολεία μας του χρόνου, πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια, μόνο 2.000 αναπληρωτές. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι σημαίνει αυτό. Ας έρθουμε λοιπόν στο κύριο θέμα που ήταν μια εισαγωγή, γιατί η αλήθεια είναι ότι κάθε φορά, κάθε εβδομάδα ερχόμαστε αντιμέτωποι και με ένα καινούριο πράγμα το οποίο έτσι μπαίνει σαν ένα κομμάτι στο συνολικό πάζλ του θέματος που θα συζητήσουμε σήμερα, της διάλυσης της δημόσιας εκπαίδευσης και μέσω της αξιολόγησης. Θέλω συναδέλφους και συνάδελφοι να πάμε λίγο μακριά, να πάμε στην Αμερική. Πριν από κάποιους μήνες, στην αρχή της φετινής σχολικής χρονιάς, ίσως οι περισσότεροι από εσάς έχετε ακούσει, είχε γίνει μια μεγάλη απεργία των εκπαιδευτικών στο Σικάγο, με βασικό σύνθημα οι εργασιακές συνθήκες και οι εργασιακές σχέσεις των εκπαιδευτικών είναι οι συνθήκες μάθησης των μαθητών. Και είχαν 3-4 βασικά αιτήματα. Ένα, αύξηση του μισθού τους. Δεύτερο, να μην αυξηθεί ο αριθμός των μαθητών ανά τμήμα. Και τρίτο, να μην αυξηθεί το διδακτικό τους ωράριο. Και τέταρτο, να διατηρηθούν ορισμένοι αντισταθμιστικοί σταθμοί που υπήρχαν παραδοσιακά στα αμερικάνικα σχολεία και που ο Δήμαρχος του Σικάγου ήθελε να καταργήσει. Και είχαν αποτέλεσμα, νίκησαν. Πήραν και αύξηση στο μισθό τους, κατάφεραν να διατηρήσουν τον αριθμό των μαθητών ανατμήμα όπως το Δήμα και να μην αυξηθεί το ωράριό τους. Τώρα που κολλάει αυτό θα μου πείτε στην αξιολόγηση. Κολλάει γιατί? Γιατί αμέσως μετά ο οίκος Moody's, ο γνωστός οίκος Moody's που αξιολογεί τα οικονομικά συστήματα των κρατών, των χωρών, εν πάση περιπτώσει, ανά τον κόσμο, αξιολόγησε το εκπαιδευτικό σύστημα του Σικάγου, το υποβάθμισε. Από Α συν Σ, το έκανε Α συν. Γιατί? Γιατί λέει ότι η αύξηση των μισθών των εκπαιδευτικών σημαίνει ότι ο Δήμος στο Σικάγο θα είναι αναγκασμένος
χρήματα που θα μπορούσαν να επενδυθούν σε πιο κερδοφόρες από την εκπαίδευση δραστηριότητες, αναγκαστικά πρέπει να πάνε στα σχολεία. Και μια και μιλάμε για το Σικάγο, συνάδελφοι, μόλις την προηγούμενη εβδομάδα ο Δήμαρχος εκεί αποφάσισε το κλείσιμο 100 σχολείων στο Δήμο, στην πόλη, και μάλιστα σχολείων στις πιο φτωχές και υποβαθμισμένες περιοχές της πόλης. Τυχαίο δεν νομίζω. Και ένα τέτοιο ρεύμα υπάρχει συνολικά στην Αμερική. Φεύγουμε λοιπόν από εκεί και ερχόμαστε στην Ευρώπη. Αυτές τις μέρες πάλι γίνεται μεγάλη απεργία των εκπαιδευτικών στη Δανία. Τα αναφέρω συνάδελφοι αυτά τα παραδείγματα για να δείτε ότι οι ομοιότητες, και θα το εξηγήσω παρακάτω, δεν είναι συμπτωματικές. Στη Δανία λοιπόν οι συνάδελφοι μας εκεί απεργούν γιατί αποφάσισαν να αυξήσουν το ωράριο δουλειάς των εκπαιδευτικών. Το ανώτατο ωράριο που είχαν εκεί ήταν 25 ώρες εργασιακό, προσέξτε εργασιακό, διδακτικό είναι προετοιμασία όπως το λένε για την διδασκαλία. Και αποφάσισε λοιπόν η κυβέρνηση να το κάνει 37 ώρες. Και μάλιστα δίνοντας απόλυτη δικαιοδοσία στον διευθυντή της κάθε σχολικής μονάδας να αποφασίζει για το πόσες ώρες θα δουλεύει ο κάθε εκπαιδευτικός και το τι θα διδάσει. Τρίτο παράδειγμα. Πάμε στην Αγγλία. Η Αγγλία, ξέρετε, έχει μια ξεχωριστή σημασία, γιατί εδώ όλα αυτά τα χρόνια μας έλεγαν ότι το σύστημα αξιολόγησης που θα εφαρμοστεί στην Ελλάδα δεν θα είναι το σκληρό αγγλοσαξονικό σύστημα. Παρακάτω όμως θα πω ότι όχι μόνο θα είναι έτσι, αλλά ακόμα χειρότερο. Όπου ο διαβόητος πια εκεί υπουργός παιδείας, ο Μάικλ Γκόουβ της τελευταίας κυβέρνησης, αποφασίζει ότι οι εκπαιδευτικοί πρέπει να πληρώνονται με βάση την απόδοσή τους, performance pay. Ο διευθυντής πάλι θα αποφασίζει αν ο εκπαιδευτικός κάνει καλά τη δουλειά του και άρα πόσο πρέπει να πληρώνεται. Και ο Υπουργός Παιδείας εκεί λοιπόν αποφάσισε να κηρύξει τον πόλεμο ενάντια στους εκπαιδευτικούς των δημόσιων σχολείων, λέγοντας ότι εγώ θα έχω μηδενική ανοχή απέναντι σε οποιοδήποτε εκπαιδευτικό τεμπελιάσει και δεν πιάνει τους στόχους. Η επίθεση λοιπόν, συναδέλφισες και συνάδελφοι, απέναντι στο δημόσιο σχολείο και στον εκπαιδευτικό του δημόσιου σχολείου είναι μια γενικευμένη επίθεση. Δεν είναι μόνο λίγο. Είναι μια γενικευμένη επίθεση. Και είναι γενικευμένη επίθεση γιατί πια είναι ανάγκη του συστήματος, είναι ανάγκη του καπιταλιστικού συστήματος, να αλλάξει εντελώς το χαρακτήρα της εκπαίδευσης, της δημόσιας εκπαίδευσης, όπως το ξέρουμε σήμερα. Όπως το ξέρουμε σήμερα, έστω με όλα τα στραβά κουτσά που είχε, με όλα αυτά που είχε κατακτήσει το κίνημα των εργαζομένων, το δεύτερο κίνημα για τη δημόσια εκπαίδευση, όλα αυτά πρέπει να διαλυθούν και να ισοπεδωθούν. Ο ΩΣΑ πριν από 15 μέρες στο Άμστερνταμ έκανε ένα συνέδριο, μια συνδιάσκεψη παγκόσμια, με αποκλειστικό θέμα την αξιολόγηση του εκπαιδευτικού. Αποκλειστικό θέμα. Ο ΩΣΑ, προσέξτε, όπως διάβαζα πρόσφατα σε ένα άρθρο του Αμερικάνου λιγοστάτιου παιδαγωγού του Ζηρού, λέει πολύ εύστοχα το εξής, ότι όλοι αυτοί οι οποίοι ευθύνονται για τη διάλυση της ζωής των ανθρώπων, των εργαζομένων, όλοι αυτοί που ευθύνονται για τη συγκέντρωση του πλούτου στα χέρια των λίγων, αρπάζοντάς τον από τα χέρια των εργαζομένων και από τα χέρια αυτών που τον παράγουν, όλοι αυτοί λοιπόν σήμερα έχουν λόγο, είναι οι πηγές της σοφίας πια, όπως το λέει εύστοχο Ζηρού, για το πώς πρέπει να εκπαιδεύονται, για το πώς πρέπει να εκπαιδεύεται σήμερα η νεολαία και το πώς πρέπει να δουλεύουν οι εκπαιδευτικοί. Και υπάρχει υπερπαραγωγή, συνάδελφοι, υπερπαραγωγή. Έχουμε λοιπόν τον ΩΣΑ, ο οποίος κάνει συνδιάσκεψη ειδικά για το θέμα της αξιολόγησης των εκπαιδευτικών, θεωρώντας την ως το μέσο εκείνο που θα βελτιωθεί η ποιότητα της εκπαίδευσης. Ένα από το δεύτερο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, στο τελευταίο ντοκουμέντο της που έχει σχέση με την εκπαίδευση, με τίτλο «Ανασχεδιασμό της εκπαίδευσης», με έναν στιγνό τρόπο, που εγώ δεν τον έχω ξαναδιαβάσει, με έναν στιγνό τρόπο θέλει να εισάγει όλες τις έννοιες της αγοράς και της επιχειρηματικότητας στο δημόσιο σχολείο. Εγώ χαρακτηριστικά θα σας διαβάσω λέξεις μόνο από το κείμενο αυτό για να καταλάβετε λίγο το πνεύμα. Ανταγωνιστικότητα, δεξιότητες, εταιρικές σχέσεις, ιδιωτικός τομέας, ιδιωτικοί φορείς,
παγκόσμια αγορά, αποτελέσματα, έλεγχος, επενδύσεις, απόδοση, ευελιξία, εμπορικές ευκαιρίες, επιχειρήσεις, επιχειρηματικότητα, επιχειρηματικές δεξιότητες. Λέξεις λοιπόν σε ένα κείμενο που έχουν σχέση με την εκπαίδευση, υποτίθεται, όπου δεν υπάρχει ούτε μια φορά, και αυτό είναι το διαφορετικό πια, δεν υπάρχει ούτε μια φορά η λέξη γνώση. Η εκπαίδευση πια δεν πρέπει να έχει καμία σχέση με τη γνώση. Όλα είναι θέμα δεξιοτήτων. Τρίτο παράδειγμα. Η Παγκόσμια Τράπεζα έχει βγάλει ένα ωραίο βίντεο με θέμα την εκπαίδευση. Στο βίντεο λοιπόν αυτό γιατί έχει κάνει μια καμπάνια, γιατί κάνει μια καμπάνια με θέμα εκπαίδευση 2020. Στο βίντεο λοιπόν αυτό αναρωτιέται τι είναι το σχολείο. Ρωτάει τι είναι το σχολείο. Τι λέει λοιπόν. Τι είναι το σχολείο, είναι το κτίριο, συν τους εκπαιδευτικούς, συν τους μαθητές, συν τα βιβλία, συν τους υπολογιστές και την υπόλοιπη ηλεκτρονική υποδομή. Βεβαίως, λέει, είναι και αυτά. Είναι οι εισρωές, όπως τις λένε πια στην εκπαιδευτική ορολογία. Είναι τα inputs, είναι αυτά που μπαίνουν στο σχολείο. Αλλά δεν έχουν σημασία αυτά. Σημασία δεν έχουν αυτά. Σημασία έχουν οι εισρωές. Σημασία έχουν τα outputs. Σημασία έχει το αποτέλεσμα. Και πώς το μετράμε το αποτέλεσμα. Το μετράμε με τις επιδόσεις των μαθητών και το μετράμε επίσης βρίσκοντας και στρατολογώντας, χρησιμοποιούν αυτή τη λέξη σε εισαγωγικά, τους πιο ικανούς και άριστους εκπαιδευτικούς. Γιατί δεν μπορεί η επένδυσή μας να πηγαίνει χαμένη. Άρα λοιπόν η αξιολόγηση των σχολείων, των εκπαιδευτικών και της εκπαιδευτικής μονάδας δεν είναι απλά μια ιδεολειψία, δεν είναι μια απλή μανία, είναι μια ανάγκη του συστήματος πια για τον τρόπο με τον οποίο θέλουν να δουλέψουν τα σχολεία. Γιατί μιλάμε για μια συνολική αλλαγή, συνάδελφοι, στο δημόσιο σχολείο. Εγώ λοιπόν θα το βάλω με 4 τίτλους αρχικά και θα προσπαθήσω μετά λίγο να το γεμίσω το καθένα από αυτά. Αντί λοιπόν να έχουμε το σχολείο των κρατικών δαπανών, το σχολείο δηλαδή που οικονομικά θα στηρίζεται αποκλειστικά και μόνο στον κρατικό προϋπολογισμό, πάμε στο σχολείο της επένδυσης, των επενδύσεων. Η Παγκόσμια Τράπεζα λέει: επενδύουμε γρήγορα, επενδύουμε έξυπνα στο σχολείο. Επένδυση, θα το εξηγήσω παρακάτω λίγο καλύτερα. Δεύτερος τίτλος. Αντί να έχουμε το σχολείο των συλλογικών κατακτήσεων και δικαιωμάτων, έχουμε πια το σχολείο της ατομικής διαδρομής και της ατομικής ευθύνης και της ανταγωνιστικότητας. Και ανάμεσα στα σχολεία, και ανάμεσα στους μαθητές, και ανάμεσα στους εκπαιδευτικούς. Αντί για το σχολείο της γνώσης και της κριτικής και της ολόκληρης διαμόρφωσης της προσωπικότητας των μαθητών μας, πηγαίνουμε στο σχολείο της δεξιότητας, της κατάρτισης, των σεμιναρίων, των προγραμμάτων, φαντάζομαι τα ζείτε και εσείς όπως το ζούμε εμείς κάθε μέρα στα σχολιά μας. Τέταρτο. Αντί για ένα σχολείο που θα επιληφθεί τις ανάγκες των μαθητών του, πάμε σε ένα σχολείο που οι μαθητές πια θα πρέπει να υπηρετούν τις ανάγκες του σχολείου. Πάμε λοιπόν να τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά το καθένα από αυτά. Το πρώτο. Δεν είναι τυχαίο, συναδέλφοι και συνάδελφοι, ότι χρησιμοποιούν τη λέξη επένδυση πια για το σχολείο. Γιατί η λέξη επένδυση παραπέμπει και σε άλλο πράγμα. Παραπέμπει στο ότι η επένδυσή μου πρέπει να πιάσει τόπο. Η επένδυσή μου, δηλαδή αυτά τα λίγα που δίνει το κράτος, τα λίγα πια, και προσέξτε αυτές οι κατευθύνσεις δεν ισχύουν μόνο για τις χώρες που υπάρχει οικονομική κρίση ή καπιταλιστική κρίση, όπως στην Ελλάδα ή σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, είναι κατευθύνσεις κοινές. Αφού λοιπόν επενδύω, πρέπει να έχουν και αποτέλεσμα. Επίσης, η δημόσια επένδυση πια θεωρείται σαν εκείνη η οποία μοχλεύει, αυτή τη λέξη που χρησιμοποιούν, τραβάει δηλαδή την ιδιωτική επένδυση. Πια τα κείμενα όλα και τα δικά μας τα κυβερνητικά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΟΣΑ δεν θεωρούν πια ως εκπαίδευση μόνο, όταν χρησιμοποιούν τον όρο εκπαίδευση, θεωρούν όλο το πλέγμα της δημόσιας, ιδιωτικής, άτυπης και κριτικής εκπαίδευσης, μέσα από τους οποίους ο καθένας πρέπει ατομικά να αναζητήσει την διαδρομή εκείνη που θα τον οδηγήσει, υποτίθεται, στην αγορά εργασίας, όμως στη γνωστή ζούγκλα πια που ζούμε ως αγορά εργασίας. Για να μην θεωρητικολογώ, να δούμε τα παραδείγματα στη δική μας εκπαιδευτική πραγματικότητα. Τα ερωτηματολόγια που κατά καιρούς μας βάζουν να συμπληρώνουμε, όπως τα σχολεία του ενιαίου αναμορφωμένου προγράμματος που κληθήκαμε να συμπληρώσουμε πρόσφατα,
είναι ερωτηματολόγια ιδιωτικών εταιριών. Το EPSIC, το περίφημο πρόγραμμα επίσης, είναι πρόγραμμα μεν του Υπουργείου Παιδείας, όπου ο βασικός όμως, το υπεύθυνος, εν πάση περιπτώσει του προγράμματος, είναι ιδιοκτήτες εταιριών fitness. Όλες οι δραστηριότητες πια του δημόσιου σχολείου ή σε ένα μεγάλο βαθμό οι δραστηριότητες του δημόσιου σχολείου πια, ανεξάρτητα αν έχουν τη σφραγίδα του Υπουργείου Παιδείας ή όχι, οι περισσότερες από αυτές στηρίζονται από το ιδιωτικό τομέα. Το δεύτερο, από το σχολείο των συλλογικών κατακτήσεων και δικαιωμάτων στο σχολείο της ατομικής ευθύνης, του ανταγωνισμού κτλ. Εδώ, συνάδελφοι, η αξιολόγηση είναι εκείνο το εργαλείο που όχι μόνο οδηγεί σε αυτό το πράγμα, αλλά επιδιώκει και τη συνένεσή μας σε αυτό. Πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα, συνάδελφοι, επειδή ξέρετε πρέπει να μιλάμε και με την πραγματικότητα για να μπορούμε να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε και τέτοια πράγματα, είναι τα πρότυπα σχολεία. Υπάρχουν πολλές καταγγελίες πια, επειδή η αξιολόγηση έγινε στα πρότυπα σχολεία, με τον τρόπο που περιγράφει το κρατικό διάταγμα. Πολλές καταγγελίες, συνάδελφοι. Και μάλιστα οι συνάδελφοι εκεί καταγγέλνουν και ένα κλίμα φόβου, υποταγής, τρομοκρατίας. Συνάδελφοι που δεν μιλούν μεταξύ τους, που επικοινωνούν με mail, γιατί φοβούνται μήπως τους ακούσει η διευθύντρια και τι θα πει ο διευθυντής κτλ. Η τυπική εκπαίδευση, συνάδελφοι, δεν είναι πια το ζητούμενο. Ξέραμε παλιά ότι το παιδί πήγαινε σχολείο, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, τέλειον, έπαιρνε απολυτήριο, έπαιρνε στο πανεπιστήμιο. Οι υπερεθνικοί οργανισμοί που ασχολούνται με την εκπαίδευση κάνουν και την εξής εκτίμηση. Και κάνουν και την εξής λαθροκυρία. Υπάρχει, λέει, more schooling, δηλαδή πηγαίνουν όλο και περισσότερα παιδιά στο σχολείο. Ίσως αυτό, εάν το δούμε σε παγκόσμιο επίπεδο, δεν είναι γεγονός. Αλλά υπάρχει less learning. Υπάρχει μικρότερη εκμάθηση. Τα παιδιά δηλαδή μαθαίνουν λιγότερα. Βέβαια μαθαίνουν λιγότερες δεξιότητες, αυτό εννοούμε. Άρα λοιπόν, εμάς δεν μας ενδιαφέρει η τυπική εκπαίδευση. Το ζήτημα δεν είναι αν το παιδί, αν ο εκπαιδευόμενος θα τελειώσει σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα μια συγκεκριμένη μορφή της δημόσιας ή ένα συγκεκριμένο σχολείο. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι μέσα από οποιοδήποτε δρόμο, ακόμα και άτυπο, να μπορέσει τσάκα-πάτρα να αποκτήσει ορισμένες δεξιότητες, απλά και μόνο ως βάση για να μπορεί να καταρτίζεται ξανά και ξανά και ξανά, για να μπορεί να αλλάζει και επαγγέλματα όπως το ίδιο. Να μπορεί να αλλάζει 8 δουλειές εν πάση περιπτώσει στη διάρκεια του διαδοτικού βίου. Έτσι λοιπόν, συνάδελφοι, από το σχολείο της γνώσης πάμε στο σχολείο της δεξιότητας. Η αξιολόγηση εδώ έρχεται λοιπόν να μετρήσει ο κατακαιρματισμός, το κουτάκι, η δεξιότητα, είναι κάτι που μπορεί να μετρηθεί πιο εύκολα. Σε χώρες που έχει εφαρμοστεί ένα σκληρό σύστημα αξιολόγησης, όπως είναι οι αγγλοσαξονικές χώρες, μετριούνται σε κουτιά τα πάντα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Και αν δείτε και το προεδρικό διάταγμα, ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η κατάρτιση και τα 5 πεδία στα οποία θα έχουμε να αξιολογηθούμε, είναι ένας απίστευτος κατακαιρματισμός κάθε δραστηριότητας μέσα στο σχολείο. Και το κάθε τι πρέπει να μετριέται. Ακόμα και οι σχέσεις μας με τους γονείς, οι σχέσεις μας με τους μαθητές, το πώς έχουμε προχωρήσει την ύλη. Καλά, υπάρχουν και απίστευτοι βερμπαλισμοί βέβαια και ορολογίες και αυλούμπες μέσα στο προεδρικό διάταγμα. Αν θέλετε, σας διαβάζω μετά και ένα κομμάτι για το πώς προβλέπετε να είναι ο εξαιρετικός εκπαιδευτικός. Αλλά η ουσία είναι αυτή, ότι το κάθε τι μετριέται. Το κάθε τι μετριέται στο όνομα της ποιότητας. Η ποιοτική εκπαίδευση είναι εκείνη στην οποία πρέπει να υπάρχει ισχυρή ηγεσία, leadership. Δεν είναι τυχαίο που σε όλα τα εκπαιδευτικά συστήματα πια ο ρόλος του διευθυντή ενισχύεται πάρα πολύ, όχι μόνο στο δικό μας. Δεύτερο, πρέπει να υπάρχουν standards, πρότυπα, σταθμισμένα μάλιστα. Τρίτον, πρέπει να μετριούνται οι επιδόσεις των μαθητών. Και μάλιστα στο νόμο για την αρχή διασφάλισης της ποιότητας μπαίνει ως πρώτο κριτήριο ότι πρέπει να υπάρχει μέτρηση των επιδόσεων των μαθητών.
Σε κανένα σύστημα αξιολόγηση συνάδελφου που σέβεται τον εαυτό του δεν υπάρχει κομμάτι που να μην μετράει τις επιδόσεις. Είτε με τον πιο χυδαίο, απορρέο και ιδιωτικοποιημένο τρόπο που είναι στην Αμερική, όπου οι εταιρείες φτιάχνουν τα τεστ, οι εταιρείες δίνουν τα τεστ στα σχολεία, οι εταιρείες τα βαθμολογούν. Οι εκτιμήσεις που γίνονται είναι ότι η business αυτή γύρω από τα τεστ στην Αμερική είναι μια από τις πιο κερδοφόρες επιχειρήσεις. Μέχρι και τις δικές μας εξετάσεις πια. Κοιτάξτε τους μπαίνει σιγά σιγά εξετάσεις για τα πρότυπα σχολεία. Θα βγουν οι εξετάσεις για την ξένη γλώσσα, για το παιδικό προσωπικό μου συμμάθειες μέσα στο σχολείο. Κάθε περίπτωση είναι μια μεγάλη συζήτηση, αλλά πια η ξένη γλώσσα θα έχει τέτοιο χαρακτήρα η διδασκαλία της, προετοιμασία για τεστ και πάει λέγοντας. Και οι αλλαγές που θα γίνουν στο Λύκειο, που θα προβλέπονται εξετάσεις και στις 3 τάξεις του Λυκείου, σε πανελλαδικό επίπεδο. Ας έρθουμε λοιπόν λίγο τώρα στην νομοθεσία. Λίγο σύντομα, φαντάζομαι ότι περισσότεροι από εσάς θα έχετε διαβάσει και θα έχετε δει. Όταν δημοσιεύτηκε το πόρισμα της ομάδας Ματσαγκούρα, πριν από 3-4 μήνες, εκεί λοιπόν γινόταν μια περιγραφή των συστημάτων αξιολόγησης πανευρωπαϊκά. Και έλεγαν λοιπόν υπάρχει εσωτερική αξιολόγηση, η αξιολόγηση δηλαδή που γίνεται μέσα στη σχολική μονάδα. Υπάρχει η ιεραρχική αξιολόγηση, η αξιολόγηση δηλαδή του Διευθυντή και του Σχολικού Συμβούλου ή του Επιτροπή παλιότερα. Και υπάρχει και η εξωτερική αξιολόγηση από εξωτερικούς φορείς. Εμείς λοιπόν έκανε την ευθύνη της ομάδα Ματσαγκούρα για να μην είμαστε πίσω από τους υπόλοιπους, θεωρούμε ότι πρέπει να βάλουμε και τα 3. Και τις 3 μορφές αξιολόγησης. Και αυτό το οποίο διαμορφώνεται είναι ένα τρομακτικά ιεραρχικό πλέγμα, γραφειοκρατικό, από τα πάνω προς τα κάτω, όπως καταλαβαίνετε, ο τελευταίος κρίκος της αλυσίδας, ο εκπαιδευτικός, είναι εκείνος ο οποίος, και ο μαθητής βέβαια, δεν θέλω να κάνουμε μαθητή απ' έξω, είναι εκείνο ο οποίος θα συμφλήβονται. Κυριολεξία. Προσέξτε τώρα. Το παιδικό διάταγμα βάζει διευθυντή και σχολικού συμβούλου. Είναι η ατομική αξιολόγηση αυτή που φαίνεται μέσα στη σχολική μονάδα, η εσωτερική αξιολόγηση, η ιεραρχική. Αυτοαξιολόγηση. Η αυτοαξιολόγηση γίνεται υποχρεωτική για τις σχολικές μονάδες. Θυμόσαστε, φαντάζομαι, ότι πριν από 2 χρόνια δεν είχαμε κληθεί να αποφασίσουμε που ήταν πιλωτικό το πρόγραμμα της σύλλογης διδασκόντων στη συντριπτική του πλειοψηφία, ελάχιστη σύλλογη διδασκόντων, κυρίως στα βιβλιοτικά σχολεία. Είχαν δεχτεί να μπουν στο πρόγραμμα, η συντριπτική πλειοψηφία είχε αρνηθεί, κάτι τέτοιο πρέπει να κάνουμε τώρα. Και το τρίτο και το καλύτερο είναι ο νόμος για την αρχή διασφάλισης της ποιότητας της εκπαίδευσης. Αυτό, συνάδελφοι, δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένας τρομακτικά γραφειοκρατικός μηχανισμός, μάλιστα το ονομάζουμε και ανεξάρτητο, το οποίο ο κύριος Μαΐστος μπορεί να μας πει για τα πανεπιστήμια την εμπειρία του, ότι υπάρχει μια αντίστοιχη, εν πάση περιπτώσει, αρχή, λοιπόν, που θα αξιολογεί την αξιολόγηση. Θα έχει δηλαδή την ευθύνη να παρακολουθεί αν όλα αυτά τα πράγματα που περιγράψαμε προηγούμενα γίνονται καλά. Γίνονται σωστά. Και μάλιστα με επιτροπές, προσέξτε τώρα, η Κεντρική Επιτροπή Αυτοκολλητικής θα τα μελήσει. Όπου θα έχει 2 προσώπους από την πρωτοβάθμια, 2 από την δευτεροβάθμια, 2 πανεπιστημιακούς, όλοι πρέπει να έχουν διδακτορικό μηδέν με αξιολόγηση. Ο μισθός τους δε, επειδή περνάμε και περίοδο κρίσης, έτσι και εμείς κατηγορούμε ότι είμαστε κυφίνες, οι οποίοι τρώνε το ειστέρημα του προβόπουλου, όπως μας είπε πριν από μερικές μέρες, 65.000 ευρώ το χρόνο είναι η αμοιβή. Όλο αυτό το πράγμα θα κοστίζει 1,5 εκατομμύριο ευρώ το χρόνο. Εκτός από αυτή λοιπόν την αρχή, θα υπάρχουν και τοπικές αρχές, γιατί φυσικά αυτοί δεν μπορούν να παρακολουθούν το κάθε σχολείο. Σε κάθε διεύθυνση λοιπόν θα υπάρχουν 1 με 2 τέτοιες επιτροπές αποκεντρωμένες, οι οποίες θα μπορούν ανα πάσα στιγμή να μπαίνουν στη σχολική μονάδα και να ελέγχουν αν γίνεται σωστά η αξιολόγηση. Και μάλιστα δίνεται η δυνατότητα, και αυτό είναι παγκόσμια πρώτη, αυτό είναι όντως παγκόσμια πρώτη, δίνεται η δυνατότητα συνεργασίας της αρχής αυτής και συμμετοχής στις επιτροπές αυτές και από αξιολογικούς οίκους του εξωτερικού. Αυτό είναι παγκόσμια πρώτη. Δηλαδή, παράδειγμα σας λέω,
μπορεί η Ofsted, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει, που είναι το γραφείο για τα στάνταρ της εκπαίδευσης στην Αγγλία, που μπαίνουν στο σχολείο σαν καουμπόιδες και αποφασίζουν εσείς πρέπει να κλείσετε, εσείς πρέπει να λείψετε, εσείς θα πάρετε τόσο, εσείς θα πολιτείτε, εσείς θα μείνετε, εσείς θα φύγετε. Θα μπορούσε, για παράδειγμα, που είναι ένας αξιοπρεπέστατος, ας πούμε, οίκος αξιολόγηση, να συμβουλεύει και τη δική μας αρχή για το πώς θα κάνουμε την αξιολόγηση του σχολείου. Δεν θέλω να πω συνάντηση σε περισσότερες λεπτομέρειες όσον αφορά αυτά. Εντάξει, αν θέλετε, μπορείτε να το συζητήσουμε και να ρωτήσετε μετά. Απλά αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι το πλέγμα αυτό είναι τρομακτικά, και πρέπει να το κατανοήσουμε αυτό, τρομακτικά ιεραρχικό, αυστηρό, γραφειοκρατικό, σκληρό. Εδώ δεν χωράει περιθώριο να συζητήσουμε ότι ξέρετε ότι ο δικός μου διευθυντής θα είναι καλός να μας αξιολογήσει καλά. Ή με το δικό μου το σύμβουλο θα έχω καλά, άρα λοιπόν θα με παρακολουθήσει, θα έχω συμφωνήσει μαζί του και θα. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Επίσης, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα για τον απλούστατο λόγο ότι ο νόμος για το βαθμολόγιο μισθολόγιο, με τις ποσοστώσεις που έχει, έτσι κι αλλιώς, δεν αφήνει περιθώριο να περάσουμε όλοι απόλυτα από τον ένα βαθμό που μιλάμε κτλ. Εξάλλου δεν θα έχει και κανένα νόημα για τέτοιου είδους αξιολόγηση. Και θέλω να βάλω και μια τελευταία πλευρά, συνάδελφοι, ότι η αξιολόγηση εκτός από το εργαλείο και το μοχλό εκείνο, ο οποίος θα μπορεί να καθαρίζει την μοίρα του χάρη που δίνεται, να πουλεί, να βάζει συνδεσιμότητες και σε αλήθους συνεδέλφους, είναι ένα πολύ βασικό εργαλείο και για την παιδαγωγική μας κατάρτιση. Είναι πολύ βασικό εργαλείο. Να το σκεφτούμε λιγάκι. Πάντα θα έχουμε στο μυαλό μας, αν αυτό που κάνουμε, αν αυτό που διδάσκουμε, ακολουθεί τους στόχους της αξιολόγησης. Αυτό θα έχουμε στο μυαλό. Θα αυτολογοκρινόμαστε, θα αυτοπεριοριζόμαστε, θα σκεφτόμαστε κάθε φορά αν αυτό που κάνω είναι σωστό, με βάση τους στόχους που η κρατική εξουσία επιβάλλει πια στα σχολεία. Και δυστυχώς, εάν το αφήσουμε αυτό το πράγμα, στο κλίμα του σχολείου θα αλλάξει ριζικά. Κλείνοντας λοιπόν για να μην φάω άλλο χρόνο. Τι κάνουμε. Τι κάνουμε. Απέναντι σε όλη την κατάσταση. Βέβαια, αυτό είναι, αν θέλετε, βασικό θέμα και των συνελεύσεων μας και των διαδικασιών των κινηματικών. Παρ' όλα αυτά, εγώ πιστεύω ότι πρέπει χτες, όχι αύριο, χτες, οι σύλλογοι διδασκόντων με έναν μαζικό και οργανωμένο τρόπο να πούν όχι. Οι συνάδελφοι σε κάθε σχολείο πρέπει να μαζευτούν και σε κείμενα να πούν και να βγάλουν προς τα έξω την αντίρρησή μας απέναντι σε αυτό που γίνεται. Και μάλιστα από ό,τι έχω δει σε διάφορα site, ήδη έχει ξεκινήσει και γίνεται με κάποιες πρωτοβουλίες. 2. Πρέπει ανοιχτά και φερετά να μιλήσουμε στους γονείς και στην κοινωνία για το τι συμβαίνει συνολικά στο δημόσιο σχολείο και για την αξιολόγηση. Βέβαια, συνάδελφοι, η εμπειρία του 2006 μας δείχνει ότι μόνο, εγώ αυτό θέλω τουλάχιστον να κλείσω στην άποψη, εάν βγούμε έξω από εδώ, εάν βγούμε έξω από παιδιακό, θα μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε. Το 2006, βλέπω και πολλούς πρωταγωνιστές εδώ της ιστορίας, λοιπόν, είχαμε μιλήσει με χιλιάδες γονείς, σε συνελεύσεις, σε σχολεία, σε συγκεντρώσεις γονέων. Πώς καταφέραμε και πήραμε την κοινωνία με το μέρος μας. Δεν την πήραμε την κοινωνία με το μέρος μας συζητώντας απλά μέσα στα γραφεία, μιζεριάζοντας, στα γραφεία των σχολείων εννοώ, μιζεριάζοντας για το τι γίνεται. Όχι, βγήκαμε προς τα έξω, βγάλαμε αυτό που γίνεται στο σχολείο προς τα έξω. Το αίτημα το δικό μας έγινε αίτημα και της κοινωνίας. Η κοινωνία και οι γονείς και οι εργαζόμενοι πια ήταν στο δικό μας τον αγώνα, το δικό τους πρόσωπο. Και αν αυτό έγινε το 2006, σκεφτείτε τι ευκαιρία μας δίνεται σήμερα να το κάνουμε αυτό. Ένα πολύ απλό παράδειγμα, το θέμα τώρα της οργανικότητας. Το ότι διαλύει τα σχολεία επί της ουσίας, αυτό από χτες έπρεπε να είναι το πρώτο θέμα που έπρεπε να συζητάμε και με τους γονείς. Να τους πούμε, κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Έπρεπε να το πούμε, πρέπει να το πούμε, πρέπει.
Νιώθουμε ενοχή ακόμα, συνάδελφοι, εδώ αυτό πιστεύω. Λένε, μα εμείς έχουμε δουλειά, υπάρχουν 1,5 εκατομμύριο άνεργοι. Οι 1,5 εκατομμύριο άνεργοι δεν είναι η ανάξη, δεν είναι αποτέλεσμα αξιολόγησης. Γιατί μας λέγαμε επιτέλους πρέπει και οι ανάξιοι να φύγουν, οι επίοικοι, ακούστε όλη αυτή τη φιλολογία. Όχι. Το 1,5 εκατομμύριο άνεργοι είναι αυτούς που το σύστημα πετά απ' έξω, το καπιταλιστικό, για την βίωση. Επίσης, οι χιλιάδες των συναδέλφων μας, οι οποίοι του χρόνου δεν θα δουλέψουν, δεν είναι οι ανάξιοι. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να τα λέμε. Πρέπει να τα λέμε και πρέπει να γίνουν μάχημη δύναμη για να αλλάξει κατάσταση. Τρίτο. Θεωρώ ότι αν θέλουμε στα σοβαρά να δώσουμε τη μάχη όχι μόνο ενάντια στην αξιολόγηση, αλλά και για την υπεράσπιση του δημόσιου και του δωρεάν χαρακτήρα του σχολείου, δεν μπορεί να γίνει παρά μόνο με έναν αγώνα τέτοιων μαζικό παρατεταμένο διαρκείας, απεργιακό. Τέτοιον που να μπορέσουμε πραγματικά να συμπληρωθούμε. Κοιτάξτε, δεν μπορεί να γίνει ανέμακτα. Δεν μπορεί να γίνει ανέμακτα. Δεν μπορεί να γίνει χωρίς σκόπο, δεν μπορεί να γίνει χωρίς θυσία. Και το τελευταίο, μιας και μιλάμε για το περιεχόμενο του σχολείου. Πρέπει επιτέλους να μπορέσουμε μέσα από τις συλλογικότητές μας, τους συλλόγους μας, τους συλλόγους διδασκόντων, τους συλλόγους του συνδικαλιστικούς μας, να δώσουμε και έναν διαφορετικό παιδαγωγικό λόγο. Είναι απαραίτητο. Προς το παρόν έχουμε διάφορες μικρότερες ή μεγαλύτερες ατομικές ή συλλογικές προσπάθειες, στις οποίες προσπαθούμε να αντιπαρατεθούμε στον κρατικό παιδαγωγικό λόγο. Δεν μπορούμε να επιτρέπουμε πια ο παιδαγωγικός λόγος να υποτάσσεται κάθε φορά στην εκπαιδευτική πολιτική ή, για να το πω διαφορετικά, δεν μπορεί η εκπαιδευτική πολιτική να γίνεται παιδαγωγικός λόγος. Δεν μπορεί αυτό το πράγμα το οποίο η εξουσία ετοιμάζει για το σχολείο να γίνεται δογματικά και αξιωματικά και παιδαγωγική. Η ανάγκη του συστήματος δηλαδή παιδαγωγικοποιείται. Δεν ξέρω πώς να το πω πιο απλά. Να το πούμε ένα παράδειγμα. Και θα τελειώσω με αυτό. Δεν μπορεί, ας πούμε, στο δικό μου το αντικείμενο, εγώ διδάσκω αγγλικά. Στο δικό μου αντικείμενο πια η γλώσσα δεν θεωρείται ως εκείνο το εργαλείο το οποίο αλλάζει διαμορφώνει κριτήρια, το οποίο βοηθάει τον άνθρωπο να εκφράσει τη σκέψη του, το συναίσθημά του και να είναι και το εργαλείο όχι μόνο κατανόησης αλλά και αλλαγής της πραγματικότητας. Είναι μια δεξιότητα. Συνταγή, οδηγία, κανόνας, τσάντρα πάτρα να μπορώ να μιλήσω λίγα αγγλικά και μάλιστα αυτό θεωρείται πια δόγμα, είναι αξίωμα. Το παιδί λέει μαθαίνει την ξένη γλώσσα όπως και τη μητρική. Αυτό επειδή είναι η ανάγκη του συστήματος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όντως να έχει ένα παιδαγωγικό δυναμικό το οποίο τσάντρα πάτρα να μπορεί να συνεννοείται. Δεν μπορεί όμως αυτό να είναι παιδαγωγικός λόγος. Το αναφέρω σαν παράδειγμα για να εξηγήσω λίγο αυτό το νόμο. Άρα λοιπόν, συνάδελφοι, είναι επιτακτική ανάγκη να συζητήσουμε και γι' αυτό. Και για το περιεχόμενο της δουλειάς μας και να δημιουργήσουμε εκείνες τις προϋποθέσεις που θα φτιάχνουν ένα άλλο ρεύμα μέσα στα σχολεία. Βέβαια, τα μεγάλα παιδαγωγικά ρεύματα πάντοτε πήγαιναν χέρι με χέρι με τα κοινωνικά ρεύματα της αλλαγής. Αυτό είναι γεγονός. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε την αλλαγή για ένα άλλο σχολείο σε μια άλλη κοινωνία για μια χειραφετημένη εκπαίδευση και μια χειραφετημένη εργασία. Και μάλιστα τελειώνω θυμίζοντας το σύνθημα που φωνάζαμε τότε στη Διαμαντοπούλη όταν έκανε τις περίφημες πιέσεις για την καινοτομία. Γνώση σημαίνει ελευθερία και όχι αξιολόγηση και ιεραρχία. Γιάννης Μαΐσος, το Πολυτεχνείο Διδάσκω Πληροφορική. Δεν ξέρω πόσο σχετική είναι η πληροφορική με αυτά που μας απασχολούν σήμερα και πόσο μας απασχόλησαν τα προηγούμενα χρόνια, αλλά μου θυμίσατε με το 2006 πολλά. Να πω και εγώ ένα παράδειγμα σε αυτό που σας είπα. Πώς παιδαγωγικοποιείται αυτός ο θεσμός που λέγεται αξιολόγηση. Συναντούσαμε στους διαδρόμους συναδέλφους που μας λέγανε εσένα μια αξιολόγηση σου χρειάζεται. Είναι πολιτικού χαρακτήρα. Επομένως, αν αυτό ενσωματωθεί και στον καθημερινό λόγο, καταλαβαίνετε ότι από τη μια μεν απαξιώνεται ως θεσμός, ως
λέει ο άλλος μια αξιολόγηση που χρειάζεται, είναι αρνητικός φορτισμένη. Απ' την άλλη όμως, είναι ένα εργαλείο που μπορεί να βοηθήσει τον κοινωνικό αυτοματισμό, ο οποίος αυτή την περίοδο αρχίζει και ξαπλώνεται στην κοινωνία, για να μπορεί να εκδικηθεί ο ένας τον άλλον. Φανταστείτε να καταγγείλει ένας συνάδελφος από τον άλλον, εσείς εμένα, εγώ εσάς και πάει λέγοντας, γονιός δάσκαλο, και μετά να είναι έτοιμος να βγει από την ροή της διδασκαλίας, να πάει σπίτι του, να πληρώνει ελάχιστα ή να μην πληρώνει. Γιατί θα είναι κώδικο συνεργειωτικά. Αυτά που νομίζω να ζείτε μέσα σε όλη την κοινωνία. Θα προσπαθήσω να μεταφέρω όσο μπορώ πιο κοντά στα δικά σας, δηλαδή στην πρωτοβάθμια, στην δευτεροβάθμια, αλλά όλη την εκπαίδευση, τα αποστάρματα που βγάλανε στα συμπέρασμα όσο μπορούμε από αυτή τη λεγόμενη αξιολόγηση εντός εισαγωγικών, πάντα εντός εισαγωγικών, που είχαμε τα προηγούμενα χρόνια στα πανεπιστήμια σαν θεσμό. Πρώτα απ' όλα, εμείς αποφεύγαμε τον όρο αξιολόγηση γιατί ήταν περιμένος, εφθαρμένος. Προσπαθούσαμε να λέμε αποτίμηση, πώς αποτιμάς το έργο που έχει γίνει. Ίσα-ίσα για να αποφύγουμε αυτό που εκείνοι εννοούν. Και βέβαια ο νεοφιλελευθερισμός έχει πολύ συγκεκριμένο λόγο, σας ήρθε η εμπειρία εδώ, 3-4 όρους, και νομίζω 15, απασχολήσιμος, ευελιξία, φτιάξανε και καινούργιο όρο, εκείνο που λέγεται το ασφάλεια, ένα τέτοιο περίεργο πράγμα. Flexibility και security. Ωραία. Αυτά τα περίεργα πράγματα, καταλαβαίνετε, δεν είναι απλά εισαγόμενα. Είναι πράγματα που χτυπάνε την ιδεολογία του καθενός μας για να νομίζει ότι αυτό το καινούργιο μοντέλο, το οποίο ισχυρίζονται οι μεγάλες αυτές, οι μεγάλοι θεσμοί, όσα διεθνείς τράπεζα, ισχυρίζονται, και έχουν κρατήσει διεθνώς. Άρα λοιπόν, για μας η αξιολόγηση δεν υπήρχε. Σας πούμε τι εννοούμε. Ήταν μια διασφάλιση ποιότητας, επιτέλους άρχισαν να το λένε με το όνομά τους, αλλά και αυτός είναι θετικά φορτισμένος όρος, αλλά αρνητικά επί της ουσίας. Γιατί το παράδειγμα που φέρνω και για μένα δεν υπάρχει ούτε ένας να πει ότι έχω άδικο, είναι το εξής. Όταν πάτε σε ένα σούπερ μάρκετ να αγοράσετε ένα γιαούρτι, σήμερα, αύριο, εσείς, κάποιος άλλος, σε ένα άλλο σούπερ μάρκετ και πείτε το όνομα του γιαουρτιού, θα είναι ακριβώς το ίδιο. Άρα η ποιότητά του, προσέξτε τον όρο, η ποιότητά του θα είναι απλώς ίδια, δηλαδή συγκρίσιμη. Δεν μιλάει κανείς για το αν είναι καλή ή κακή. Πόσο καλή και πόσο κακή. Άρα το θέμα της ποιότητας δεν ελέγχεται. Η συγκρισιμότητα και η διασφάλιση του ίδιου πράγματος. Και σε ένα σημείο θα σας πω σε ένα σημείο πώς φροντίζουν αυτοί οι σοφοί, δεν είναι σοφοί, αλλά είναι οι υπηρέτες κάποιων μεγάλων κεφαλαίων, λένε με ποιο τρόπο μαγικό θα πρέπει να εξασφαλιστούν τα ελάχιστα πρότυπα. Λένε τα ελάχιστα πρότυπα ώστε να είναι συγκρίσιμα. Άμα σου βάζουν τον όρο ελάχιστα, καταλαβαίνεις τι γίνεται. Εμείς έχουμε πολύ συγκεκριμένα παραδείγματα τα οποία είναι πραγματικά. Ας πούμε για το αγροσεξουαλικό σύστημα στη Μεγάλη Βρετανία, η Θάτσερ, επιχείρησαν να εφαρμόσουν ένα σωρό συστήματα όσο μπορούσαν πιο ποσοτικοποιημένα, καμία σχέση με ποιότητα, και στο τέλος κατέληξαν να κλαίνε επειδή μέσα σε 10 χρόνια έκλεισαν 80 πανεπιστημιακά τμήματα. Πανεπιστημιακά τμήματα όπως μαθηματικά, χημεία, βιολογία. Υπήρχαν και άνθρωποι οι οποίοι πέταξαν τον Νόμπελ που πήρανε στην κυβέρνηση, λέγοντας εγώ πήρα Νόμπελ επειδή δούλεψα σε αυτό το πανεπιστήμιο, σε αυτό το τμήμα και εσύ το κλείνεις. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι ακραίες καταστάσεις. Δεν μιλάω για τις ανατολικές σπουδές, για τα θρησκευτικά, δεν μιλάω για τις φιλολογίες, δεν μιλάω για όλα αυτά τα οποία δεν αποφέρουν χρήματα. Και έρχομαι να σας πω ότι το σχέδιο Αθηνά που ακούτε συνέχεια Αθηνά, δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια συρρίκνωση της ανώτατης εκπαίδευσης, ώστε να βγαίνουν άνθρωποι υποθετικά απασχολήσιμοι και όχι τεμπέληδες. Δηλαδή και την ανεργία των 1,5 εκατομμυρίων την έχουν κάνει τα δικά μας τα πανεπιστήμια. Αυτό είναι το ερώτημα. Και μιας και κάνω αυτή την κίνηση, θα κλείσω το και λέγοντας. Και βέβαια την έχουν κάνει τα πανεπιστήμια αν μας εφαρμόσουν αυτό το σύστημα αξιολόγησης. Ξέρετε ανάμεσα στους όρους και στα κριτήρια τι έχουν βάλει. Για να είναι καλό ένα τμήμα, θα ελέγξουμε εκτός από τους βαθμούς που πήρανε, παρένθεση θα δούμε τι σημαίνει αυτό, και το κατά πόσο βρήκα δουλειά. Ενδιαφέρον, δεν είναι? Βεβαίως. Άλλο, το κατά πόσο τα κτίρια τους είναι επαρκή για να μπορέσουν να βολέψουν τους ανθρώπους που έρχονται να σπουδάσουν. Δηλαδή, από τη μια του κόβει τη χρηματοδότηση, δεν έχεις χαρτί να τυπώσεις, δεν έχεις ανταλλακτικά, δεν έχεις στα εργαστήρια αναδόσιμα, αλλά θα σε ελέγξει για αυτά. Σου κόβει λοιπόν τη χρηματοδότηση για να σε ελέγξει και κοιτάξτε με ένα μαγικό τρόπο
πως στο τέλος θα αρχίσουμε εμείς να κλαίμε που δεν έχουμε χρήματα και ή θα αναγκαστούμε να πάρουμε δίδακτρα, θα δείτε πώς θα γίνει εδώ, ή θα αναγκαστούμε να βρούμε χορηγούς, όπως έχετε πει ήδη εσείς στην Πρωτοβάθμια στην Ελλάδα, και ακούω πιέσεις από μια Coca-Cola, να λέγεται κολοκυθόπουλος της γειτονιάς, ο οποίος θέλει να σας δώσει μερικά χρήματα, αλλά 40 να βάλει μια μεγάλη ταμπέλα. Στον Καναδά υπάρχει ένα παράδειγμα ανάλογο και ένα κίνημα αναπτύχθηκε, μια ιδέα. Όταν δηλαδή μια εταιρεία θέλησε να πει, ξέρετε, εδώ έχετε μια εκπαιδευτική τηλεόραση και από το σύστημά του το εκπαιδευτικό, ορισμένη ώρα τη εβδομάδα, μισή ώρα ας πούμε, έπρεπε τα παιδιά να παρακολουθούν στο δημοτικό, μισή ώρα εκπαιδευτική τηλεόραση, ένα κεντρικό πρόγραμμα που εξέπαινε το Υπουργείο της Παιδείας. Το έχετε εδώ αυτό? Θα το είχαμε εκπαιδευτική τηλεόραση, αλλά άμα βρεθεί χορηγός θα πρέπει. Κοιτάξτε τι λέει. Κάθε τρεις και λίγο, σαν διαφημίσεις, πέφτανε και διάφορα μηνύματα, ας πούμε, της Coca-Cola. Το αντάλλαγμα ήταν ότι γέννησε. Διαφημίσεις δεν υπήρχαν. Θα έχετε σε λίγο, αν δείτε ότι είσαστε τόσο φτωχοί όπως και εμείς, υπήρχαν τετράδια, υπήρχαν λιβρία, υπήρχαν πρωτοτυπικά, υπήρχαν τουαλέτες, επισκεπτόμενες και καθαριζόμενες. Όλα αυτά τα ωραία πράγματα, βεβαίως, επειδή υπήρχε μέσα στην εκπαιδευτική τηλεόραση διαφήμιση. Το σύνθημα των γονιών πρώτα και των δασκάλων στους μαθητές ήταν blackout, κάτι την πρίζα. Αυτό ήταν μαγικό. Στο τέλος, ακυρώσανε, αν θέλετε, το κέρδος αυτής της εταιρείας. Και σταμάτησε και η τηλεόραση. Αυτού του τύπου δηλαδή. Έρχομαι λοιπόν στο πώς θα μπορέσει να μετακυληθεί αυτό το φόρτος, αυτό το άκθος της όποιας κυβέρνησης, γιατί δεν είναι μόνο η Ελλάδα, είναι σε όλο τον κόσμο αυτό που συμβαίνει. Αυτή η Λέλαβα είναι ο φιλελευθερισμό. Να μετακυλίουμε το βάρος από το κράτος στους ιδιώτες, τον έναν, και να το αναφέρουν την ευθύνη των σπουδών του και να λένε εσύ υπεύθυνος είσαι σε όλα. Είναι τα μαγικά κουπόνια. Δηλαδή μπορεί να μην έχουν φτάσει ακόμα στην ιδιωτική εκπαίδευση, μπορεί να υπάρχει, αλλά θα δούμε τώρα πώς θα έρθει και στο δικό σας το επίπεδο. Σε εμάς περιμένω αυτό που είχε πει ο Γιωργάκης ο Παπαδρέου κάποτε. Είχε πει το εξής. Ωραία, δίδακτρα δεν θέλετε, αλλά αφού το κράτος πληρώνει λεφτά για την εκπαίδευση και στην ανώτατη εκπαίδευση φυσικά, θα δίνουμε στην οικογένεια των εισαγωμένων φοιτητών ένα κουπόνι να πηγαίνουν να ψωνίζουν από όποιο πανεπιστήμιο θέλουν. Αυτό το να ψωνίζουν από όποιο πανεπιστήμιο θέλουν σήμερα μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Γιατί αυτό? Ενώ δεν το προβλέπει το Σύνταγμα και ιδιωτικά κολέγια τύπου πανεπιστήμια και πανεπιστήμια. Άρα λοιπόν, αν η μαμά θέλει ο Γιαννάκης, ο Κανακάρης, να τελειώσει σε 3 χρόνια, να μην έχει απεργίες, να μην μάθει δηλαδή τους δρόμους καθόλου και να πάρει ένα πτυχίο, κακήν κακός, αλλά πάρει ένα πτυχίο ή καλύτερα ένα σύνολο από δεξιότητες, έχουμε πει στο ίδιο. Ένα φάκελο προς όλων των φάκελων. Δεν θα είναι το πτυχίο, προσέξτε το αυτό, δεν σας ενδιαφέρει τόσο πολύ, αλλά θα σας πω ότι είναι το ίδιο πράγμα. Όταν βγαίνει λοιπόν στην αγορά εργασίας, θα βγει μέσα σε 3 χρόνια. Μπορεί να κοστίζει λίγο παραπάνω, δεν ξέρω πόσο, αλλά μπορεί να το επιλέξει αυτό. Άρα, αν της δώσει το κράτος ένα κουπόνι, θα επιλέξει ή το δημόσιο πανεπιστήμιο ή το κολέγιο. Και επαναλαμβάνω άλλη μια φορά ότι ενώ έγινε όλη αυτή η μεγάλη μάχη και διευρύθηκε για το άρθρο 16 που απαγόρευε την ίδρυση των ιδιωτικών πανεπιστημίων με βάση τις διρεκτίβες τις ευρωπαϊκές και τους υποτελείς κυβερνήτες μας εδώ πέρα, παρότι η Βουλή δεν το πέρασε τότε, σιγά σιγά με νόμους, όσοι έχει καθίσει λίγο κανονικά, με τον εκτελεστικό νόμο του υποαναθεώρηση άρθρου 16 κατέβαινε η κυρία Γιαννάκη. Δηλαδή με τον νόμο που έλεγε αν αναθεωρείται το άρθρο 16 θα υλοποιούσε αυτή την αναθεώρηση. Με αυτόν τον νόμο μας πήγανε και μας φέρανε. Με τη Γιαννάκη, με τη Διαβατοπούλου και σήμερα με τον Ευρωπαϊκό. Άρα έχει ένα νόμο καθαρά αντισυνταγματικό, ο οποίος θεσμοθετεί τα κολέγια τα ιδιωτικά και αν γίνει αύριο μια αξιολόγηση δεν εκλογείται αυτού του τύπου. Αν ο κύριος Χ, δεν λέω ονόματα, μπορεί να είναι ο CZ του οτιδήποτε, μπορεί να έχει καλύτερα στοιχεία από το Πολυτεχνείο, το Πανεπιστήμιο, από ένα πανεπιστημιακό τμήμα που εσείς θεωρείτε πάλι με την ανώπιση. Το γιατί? Γιατί ο τρόπος που θα διέται δεν θα έχει να κάνει με ποιότητα. Προχωρώ. Για μας αυτό που λέμε αποτίμηση είναι αν η ελληνική κοινωνία, και όχι μόνο, και ευρύτερα, είναι γεμάτη από αποφύτους των ελληνικών πανεπιστημίων, των ελληνικών σχολείων γενικότερα, σημαίνει ότι έχουμε πάρα πολλούς σωστούς ανθρώπους ενταγμένους μέσα στην κοινωνία. Άρα, γιατί στρεφόμαστε ενάντια στην παιδεία? Δεν στρεφόμαστε εμείς. Προφανές. Εκείνοι που στρέφονται είναι εκείνοι που θέλουν να ιδιωτικοποιήσουν την παιδεία. Είναι πολλά τα λεφτά. Σας πω μόνο αυτό. Οι Ηνωμένες Πολιτείες
Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν ένα τζίρο $600 δις ετησίως από την εξαγωγή υπηρεσιών εκπαίδευσης. Ξέρετε πόσο είναι το ποσοστό κέρδους? 90%. Είναι πολλά τα λεφτά. Δηλαδή, αν η εκπαίδευση, η παροχή εκπαίδευση μέσω διαδικτύου, e-learning, είναι 90%, είναι μεγάλες οι πιέσεις. Θα σας πω κι άλλο ένα τραγικό. Έχετε ακούσει τον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου, World Trade Organization. Αυτός, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Εμπορίου, είχε σαν στόχο να σπάσει τα φράγματα που υπήρχαν μεταξύ των χωρών, ώστε να μπορούν να πηγαίνουν έρχονται τα διάφορα αγαθά και οι υπηρεσίες χωρίς εμπόδια. Όχι να βάζουμε δασμούς εμείς στα εισαγόμενα προϊόντα, όχι να βάζουμε δασμούς στην εισαγόμενη εκπαίδευση. Λοιπόν, έγιναν του κόσμου οι συναντήσεις, οι διεθνείς, σε όλες τις έσπαγαν οι πολίτες, οι αντιδράσεις ήταν τόσες, που σταμάτησαν το έργο και δεν το προχώρησαν. Δεν κατάφεραν δηλαδή να βάλουν θεσμό υπερκρατικό που να απαγορεύει αυτή τη διακίνηση. Λοιπόν, παρόλα αυτά, σαν να λέμε, σύνταγμα δεν υπάρχει. Παρόλα αυτά, μέσω διακρατικών συμφωνιών ρίχνουν αυτά τα προφίλια και τους ενδιάμεσους φραγμούς, ώστε να μπορούν ελεύθερα να διακινούν. Απόδειξη. Αν πάει κάποιος και σπουδάσει εδώ σε ένα ελληνικό κολέγιο, το οποίο έχει σύνδεση με κάποιο βρετανικό ή γαλλικό ή όποιο άλλο, μπορεί να πάρει ένα πτυχίο που το εκδίδει το εκεί πανεπιστήμιο. Αυτό έτσι λέει. Αυτό είναι μια παροχή υπηρεσιών από εκεί στο αυτό. Έτσι νομιμοποιούνται οι κύριοι. Φορείς αξιολόγησης. Για να πω λίγο πιο στο συγκεκριμένο. Οι φορείς αξιολόγησης, όπως είπατε, είναι όλα αυτά τα επίπεδα. Αν μιλήσουμε για τους εξωτερικούς αξιολογητές, στα πανεπιστήμια, ίσως το κάνουν και σε εσάς θεσμό. Θα πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει εξωτερική αξιολόγηση, δηλαδή να είναι αντικειμενική, δίθεν μητάγαμο, από έναν φορέα, ο οποίος φορέας πρέπει να είναι καταγεγραμμένος στο Μητρό Φορέων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό το μαγικό μητρό, για να πιστοποιήσει έναν αξιολογητή, πες μούδες, ξέρω εγώ κάποιον, θα πρέπει να είναι γραμμένος και να έχει κάποια στάνταρ. Εκεί επιτρέπεται να είναι και δημόσιος, μη κερδοσκοπικός και κερδοσκοπικός φορέας. Κερδοσκοπικός φορέας είπες, να κάνει αξιολόγηση. Βεβαίως, μια εταιρεία. Άρα λοιπόν, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, το Πανεπιστήμιο της Σπάρτας θα πάει να ψωνίσει αξιολόγηση. Ποιος θα είναι καλύτερος, εγώ ή το κολέγιο Χ? Προφανώς το κολέγιο Χ του σκίζεται να αποκτήσει μια αξιολόγηση, που έχει να αγοράσει και θα είναι καλύτερο. Αυτό είναι σαν το πληρώνουμε. Αυτά τα καταγγέλαμε. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι έχουν φτάσει σε τέτοιους θεσμούς πλέον, λέει το εξής, ας πούμε. Όσα νομίζω ότι αυτή ήταν μια σύσταση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου το 2004. Πρέπει τα πανεπιστήμια να αποδεχθούν τις αξιολογήσεις. Φάτε τη στη μάπα. Μα υπάρχει τιμωρία αν δεν το κάνεις. Που γίνονται από τους φορείς διασφάλισης ποιότητας, αυτούς που είπαμε, και πιστοποίησης, ποιότητας και πιστοποίησης, θα βάλει μια ταμπέλα για να είναι πιστοποιημένο, όπως είπαμε όλοι, που αναγράφονται στα ευρωπαϊκά μητρώα. Αν δεν το κάνεις, δεν κοιτάξτε τι δεν. Αυτά θα είναι οι βάσεις για να πάρει αποφάσεις το Υπουργείο να σου δώσει άδεια λειτουργίας και άδεια απονομής διπλωμάτων. Δεν αξιολογήθηκε, δεν δίνεις διπλώμα. Δεν θα έχεις πελάτες. Θα κλείσει. Προχωράει. Τη χρηματοδότηση. Μπορεί να μην σε χρηματοδοτήσει αν δεν έχει κάνει. Και αυτά τα συμπτώματα είναι που τα ζούμε σήμερα στα πανεπιστήμια. Σε τμήματα πρώτη και αυτά και μετά. Άρα λοιπόν αυτά το 2004 οι διρεκτήρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν περάσει και ας είναι ιδιωτικοποίηση, πιστοποίηση και οτιδήποτε. Και το τελευταίο είναι μπορεί να μην σε επιλέξω να σου δώσω φοιτητικά δάνεια και υποπροφίληση. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να τα δώσει στο ξυλί και να μην τα δώσει στο πρωτεχνείο. Ξέρω εγώ, αν η δήλωση είναι καλύτερα στο πρωτεχνείο, ξέρω τι είναι η όπως σας είπα, αυτό που έχει σημασία με τους φραγμούς μεταξύ των διαφόρων χωρών για να πηγαίνουν και να έχουν υπηρεσίες, πάντα πατάμε στην αξιολόγηση, έχει να κάνει με κριτήρια. Πρώτον, πρέπει να εξασφαλίσουμε την ελάχιστη υποδομή, τις ευκολίες και τις απαιτήσεις στο προσωπικό. Αυτή η ελάχιστη υποδομή. Δεν έχει σημασία αν εσύ ανεβάσει ψηλά το επίπεδο, το ελάχιστο μετράει. Να είναι συγκρίσιμη ακαδημαϊκή ποιότητα και πρότυπα. Άρα να φτιάξουμε πρότυπο που να είναι συγκρίσιμο. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δεν έχω την ελευθερία να το κάνω καλύτερο.
Σημασία έχει να μπορεί να συμβεί. Να είναι πάντα ίδιο όπως πιστεύετε. Δυστυχώς τα πράγματα είναι πολύ πιο χοντρά και έχουν προβλεφθεί πριν από εμάς για εμάς. Γύρω στα 15 χρόνια πιο πίσω, η World Bank, η Διεθνής Τράπεζα, που συνεργάζεται στενά με τον διεθνή αυτό οργανισμό που λέγεται Δουνουτού, έλεγε ότι η ριζική αλλαγή ή η αναδόμηση ενός ανώτερου εκπαιδευτικού ιδρύματος σημαίνει είτε λιγότερο είτε και διαφορετικό διδακτικό και υποστηρικτικό προσωπικό. Αυτά να τα περιμένετε. Ήδη τα πάραμε στη μάπα στην Ελλάδα σε όλους τους κοινωνικούς. Αυτό σημαίνει απολύσεις, αναγκαστικές συνταξιοδοτήσεις ή μείζονες επανακαταρτήσεις και μετακινήσεις. Όπως το κλείσιμο μη αποδοτικών ιδρυμάτων, το έχουμε, συγχώνευση ποιοτικών ιδρυμάτων που απλώς δεν έχουν την κρίσιμη μάζα για να λειτουργήσουν, το έχουμε, ώστε να γίνουν οικονομικά αποτελεσματικά. Δηλαδή, αν δεν πάρουμε δίδατα, αν δεν δανειστούμε από κάποια χρήματα, κλείνουμε τμήματα. Επίσης, η ριζική τροποποίηση της αποστολής και της παραγωγικής λειτουργίας ενός ιδρύματος, που σημαίνει αλλαγή ριζική του ποια είναι τα μέλη του προσωπικού. Δηλαδή, κάνει και σε αυτό το σημείο να ξεριζώσει το προσωπικό που είναι κακό. Θέλει να ξεμπερδεύει με όλους εμάς που αντιδρούμε, που αντισεκόμαστε, που θέλουμε έρευνα, που δεν θέλουμε να τρώμε έτσι έτοιμα με τέτοια πράγματα. Και βέβαια είναι ακόμα χειρότερο, γιατί λέει. Οδηγίες είναι αυτές, τις διεθνούς τράπεζες, τις διαβάζω κατά λέξη γιατί το μαθαίνουν συντονιστικές. Οι εργαζόμενοι και οι διοικούντες στα πανεπιστήμια έχουν την τάση να αντιστέκονται στις ριζικές αλλαγές. Κάπως ανεξάρτητα από την ανάγκη ή την καταλληλότητα, αυτή την κρίνουν της αλλαγής καθ' αυτής. Η αναδόμηση είναι εκθετικά δύσκολη, γιατί οι εργαζόμενοι στο δημόσιο τομέα, όλοι είναι δημόσιοι υπάλληλοι ή έχουν προσληφθεί με πολιτικά κριτήρια. Σε χτυπάει. Αυτή η καταγγελία σκοπανή έχει σημασία για να μπορεί να μας πει δεδομένο. Ή τουλάχιστον είναι πολιτικά ενεργοί. Αφού λέει ότι είσαστε κακοί δημόσιοι υπάλληλοι πολιτικά, σας μπήκαν μέσα την κατάσταση. Ή, αν δεν μας πιάσει, πολιτικά ενεργοί. Και είναι κακό πράγμα. Είναι αρνητικό πρόσημο ότι είσαι πολιτικά ενεργός πολίτης. Ότι βοηθάς τον πιτσιρικά να μάθει πώς πρέπει να αντιδράσει. Και είναι δύσκολο να πιστούν. Στην περίπτωση των δημοσίων πανεπιστημίων, οι διδάσκοντες έχουν επιπλέον τρόπους για να αντισταθούν στην απειλή των ριζικών αλλαγών και της απώλειας της δουλειάς του. Το δικαίωμά του δηλαδή. Η ιδέα του πανεπιστημίου ως προμαχώνα συνέχειας και παράδοσης, η παράδοση της ακαδημαϊκής ελευθερίας και ο στρατός των φοιτητών, των υποψήφιων φοιτητών, οι περισσότεροι των οποίων μιλάνε ξεκάθαρα, είναι ελεγχητικοί, πολιτικά βίαιοι, και γενικά έχουν την ικανότητα να κατατάσσουν στους λόγους αντίθεσης προς τις κυβερνητικές προσπάθειες να αλλάξει ριζικά το πανεπιστημιό. Αυτές οι οδηγίες είναι καταστηριωμένες. Δεν προχωρώ σε αυτό, αλλά θα πω και άλλο ένα σημείο που πραγματικά είναι συγκλονιστικό. Όταν πριν από χρόνια τα αντίστοιχα φαινόμενα άρχισαν να ενδιαφέρονται και να δουλεύουν γειτονιά τη γειτονιά στην Γαλλία, ο Φρανκ Φουκό, ένας κοινωνιολόγος, ο οποίος έγραψε ένα βιβλίο, μπορώ να σας το αφήσω μετά, αντιγράφει από τον οργανισμό ΟΣΑΚΟΡΑ, ο Οργανισμός Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης, άλλες οδηγίες για να δείτε ότι δεν είναι τυχαία όλα αυτά που συμβαίνουν. Και αυτό είναι πριν το 2000. Αν μειωθούν οι δαπάνες λειτουργίας, φανταστείτε ένα σχολείο τώρα, το κρατήσει σχολεία μέσα στην κατώταση. Θα πρέπει να λυθεί μέτρα να μην μειωθούν η ποσότητα των παρεχομένων υπηρεσιών, έστω και αν πρόκειται να μειωθεί η ποιότητα. Για παράδειγμα, μπορούν να μειωθούν οι πιστώσεις που διατίθεται για τη λειτουργία των σχολείων ή των πανεπιστημίων, αλλά θα ήταν επικίνδυνο να μειωθεί ο αριθμός των μαθητών. Οι οικογένειες θα αντιδράσουν με μείον τρόπο στην περίπτωση που βρεθούν αντιμέτωπες με την άρνηση επαφής των παιδιών τους σε κάποιο εκπαιδευτικό ίδρυμα. Όμως, δεν θα υπάρξει η ίδια αντίδραση από την πλευρά τους αν μειωθεί βαθμιαία η ποιότητα της παιδείας. Κοιτάξτε, πολύ λεπτομερής. Το σχολείο μπορεί να ζητήσει σταδιακά και να λάβει την οικονομική συνδρομή των οικογενειών ή να καταργήσει κάποια εκπαιδευτική δραστηριότητα. Αυτό γίνεται σταδιακά και αποσπασματικά σε ένα σχολείο, αλλά όχι και στο διπλανό. Έτσι ώστε να αποφευθεί η γενικευμένη δυσαρέσκεια του πολιτισμού. Και δεν ξέρω, να ξεσηκωθούν. Και επιτέλους, να σας πω τη δική μου γνώμη, αλλά δεν μπορώ να πω ότι είναι πρόταση, είναι σκέψη. Αυτό είναι εμπόρευμα που έχετε στα χέρια σας. Έτσι το βλέπω. Λοιπόν, να το μεταστρέψουμε.
Κάντε δωρεάν μαθήματα. Εγώ ξεκίνησα. Ανοίξτε τις πόρτες και τις πύλες στην κοινωνία, αυτό που είπατε πριν. Να πάνε και να έρθουν. Δεν είναι δυνατόν το διήμερο και τη νύχτα αν χρειάζεται. Εκδηλώσεις που να λένε λίγα μας δίνεις, δεν σημαίνει τίποτα. Εμείς τη μόρφωση, αυτή την έρευνα και την ανησυχία, αυτές τις εκδηλώσεις που δεν κοστίζουν σε εμάς τίποτα, αλλά αυτοί τις θεωρούν έξω από τη διαδικασία, να τις συνεχίσουν. Και νομίζω ότι με τέτοιες σκέψεις, σταματώ εδώ, για να πω ότι υπάρχουν πολλές ιδέες που έχετε κι εσείς και οι γονείς και τα ίδια τα παιδιά είναι βέβαιο, που μπορούν να ξεφύγουμε λίγο από το στενό αυτό σύστημα της αξιολόγησης. Πώς θα αξιολογηθεί η διδασκαλία ενός δάσκαλου που βγαίνει σε πολύ σοβαρά ζητήματα. Συναδέλφους και συνάδελφοι, μου έρχεται να ξεκινήσω με ένα παράδειγμα που χρησιμοποίησε ένα συναγωνιστή σε μια άλλη εκδήλωση. Τις περάσαμε εποχές παχιών αυταπατών. Σε αυτές λοιπόν τις εποχές, εάν κάποιοι γραφικοί που συνέχιζαν εκεί την περίοδο να μιλάνε για την βαρβαρότητα του καπιταλισμού, έλεγαν το εξής παράδειγμα, ότι θα βρεθεί κάποιος τραυματίας στον δρόμο, θα περάσει το ασθενοφόρο, θα σταματήσει και θα το ρωτήσει, έχεις 300 ευρώ, θα του πει όχι, και θα φύγει για να προχωρήσει τον επόμενο. Εκείνη την εποχή λοιπόν, το θεωρούσαν αυτό επιστημονική φαντασία. Σήμερα είναι μια πραγματικότητα. Σήμερα ερχόμαστε να δούμε κατάφατσα το τέρας χωρίς μάσκα. Συνάδελφοι, η σημερινή εκδήλωση έχει μια σημασία. Γίνεται μέσα στις πολλές που αυτή την περίοδο γίνονται παντού σε όλη την Ελλάδα με θέμα την αξιολόγηση. Είναι εκδηλώσεις που κυρίως γίνονται με πρωτοβουλία παρατάξεων, σπανίως με πρωτοβουλία των Διοικητικών Συμβουλίων των Συλλόγων και σχεδόν πουθενά με πρωτοβουλία του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΟΗ ή της ΟΝΕΑ αντίστοιχα δευτεροβάθμια. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο που πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Η εκδήλωση η σημερινή συνδιοργανώνεται από δύο παρατάξεις της αριστεράς του συλλόγου μας και πρέπει να το θεωρήσουμε ένα πολύ σπουδαίο γεγονός, γιατί θέτει εξ αρχής το ζήτημα της κοινής δράσης ως απαραίτητο εργαλείο για να απαντήσουμε στο τι θα κάνουμε. Γιατί το θέμα έχει δύο πλευρές. Το ένα είναι τι κάνουμε και το άλλο είναι τι θα κάνουμε. Και στο ένα και στο άλλο υπάρχουν και συμφωνίες και διαφωνίες. Θεωρώ ότι η επιτυχία της σημερινής εκδήλωσης θα ήταν το εξής. Εάν από εδώ όλοι όσοι παρακολουθούν μπορέσουν αυτό το προβληματισμό, αυτές τις ανησυχίες, αυτές τις διαφορετικές απόψεις που θα ακουστούν, να τους μεταφέρουν ως προβληματισμό προς τα κάτω, αυτό θα είναι το ένα, και να αντιλαμβανόμαστε ότι η διαφορετικότητα είναι στοιχείο φοβερής υγείας με την προϋπόθεση πια. Να ξεπεράσουμε τη μικροαστική ντροπαλότητα που έχουμε όταν κάνουμε κριτική και να κρίνουμε το πρόβλημα κάτω από το χαλί. Το δεύτερο είναι, εάν αυτοί οι συνάδελφοι που θα μπορέσουν να ευαισθητοποιηθούν, αυτό το πράγμα θα το κάνουν πράξη μεταφέροντας τα ζητήματα στα όργανα πάλης, που δεν είναι τίποτα άλλο παρά τα συνδικαλιστικά όργανα τα οποία έχουν σοβαρά ζητήματα. Και νομίζω ότι η αμηχανία από αυτή τη στιγμή και η ενοχή που πολλές φορές βγαίνει στη βάση του κλάδου των εργαζομένων συνολικά, γιατί η αξιολόγηση είναι ένα πράγμα που φυλάει παντού σε όλο το δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα με άλλο τρόπο, ακριβώς λόγω του ότι είναι σε αδράνεια, δεν υπάρχουν αντιστάσεις, δημιουργούν ένα παραμορφωτικό καθρέφτη για το πώς βλέπουμε ή πώς νομίζουμε πώς μπορούμε να απαντήσουμε στα πράγματα. Σε ό,τι αφορά την περίοδο, έχει πολύ μεγάλη σημασία να δούμε σε ποια περίοδο βρισκόμαστε και αυτό απαντάει από μόνο του στο αν έχουμε σκοπό να προχωρήσουμε αξιολόγηση.
Γιατί πολλοί συνάδελφοι λένε, μα ακούμε συνεχώς αξιολόγηση. Αξιολόγηση. Θα δραγίσει. Συνάδελφοι επίπονοι. Επίπονοι και αυτό το βλέπουμε με πρωτοβουλίες που παίρνουν σε καθημερινή βάση πριν ακόμα ξεδιπλωθεί το πλαίσιο της εξέλιξης. Σε ποια περίοδο βρισκόμαστε και πρέπει να τα μετρήσουμε, γιατί είναι πολύ πιθανόν, όπως κάθε φορά που κάνουμε μια εκδήλωση, έχουμε και ένα νέο μέτρο να σχολιάσουμε, π.χ. την εκδήλωση σε σχέση με την κατάρριξη οργανικών θέσεων, γιατί αυτό είναι, κατάρριξη οργανικών θέσεων, να μας προκάνουν άλλες εξέλιξεις, πολύ πιο γενικές, σε σχέση με αυτό που παίρνετε σήμερα στον κόσμο και στη χώρα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να αντιληφθούμε ότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο όξυνσης των αντιθέσεων παντού στον κόσμο, με κινδύνους ιδιαίτερα σοβαρούς, όπως εξελίσσονται, ιδιαίτερα στην περιοχή μας. Η κατάσταση είναι στην παρόντη και πρέπει αυτό το πράγμα, μάλλον θα έλεγα το εξής, να μην εκπλαγούμε αν σε μια επόμενη συνάντηση θα πρέπει να απαντήσουμε σε τέτοιου είδους ενδεχόμενα. Το δεύτερο είναι, σε ποια χώρα συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν. Το λέω αυτό θέτοντας κατευθείαν την άποψη και των αγωνιστικών κινήσεων στην οποία εγώ αναφέρομαι και που συχνά έχετε ακούσει πολλές φορές να τη λέω. Ζούμε σε μια χώρα εξαρτημένη πολλαπλά, σε όλα τα επίπεδα, σε ό,τι αφορά την οικονομία, την πολιτική, το στράτευμα, παντού. Μια χώρα, μια αστική τάξη βαθιά αντιδραστική, επικίνδυνη, υποτελής, που δεν έχει από πουθενά να κρατηθεί, παρά μόνο από τη ξένη στήριξη και που αυτή τη στιγμή ανοίγει την επίθεση παντού. Ο λαός μας λοιπόν έχει να αντισταθεί διπλά και στον τόπιο αστικό σύστημα και στο ξένο. Δεν είναι, αν παρακολουθήσετε την ρητορική, δηλαδή από την δεκαετία του 50, όπου έλεγε στο συμπληρωφόρη στρατηγέ ιδρό στρατόσα, σήμερα χθες βγήκε ο Υπουργός Οικονομικών, δεν είναι ευχαριστώ, ξεχνάω, ο Υπουργός Σουνάρας, λέγοντας ότι να ρωτήσω την Τρόικα και θα σας πω για το συγκεκριμένο ζήτημα. Είναι πραγματικά αξιόλογο ο τρόπος που πια εκφέρουν το λόγο χωρίς να τρέχονται. Η περίπτωση, συνάδελφοι της Κύπρου, η οποία με μια μονοκοντιλιά τη διέγραψα, δείχνει τι μέγεθος επίθεση έχουμε μπροστά μας. Και βέβαια δείχνει τις αυταπάτες για το αν έχουμε άλλον καλό προστάτη, αυτοί και πολλαπλούς προστάτες, μπορούμε κάπως να χαλαρώσουμε κάμα, να μπερδέψουμε τον έναν υπεριαλιστή από εδώ, να μπερδέψουμε τον άλλον υπεριαλιστή από εδώ και κάπως εκεί να κάνουμε τερμήνη. Αυτά έχουμε τελειώσει. Ταυτόχρονα, όχι μόνο τώρα, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια που ζούμε στην περίοδο κρίσης, αυτό που έχει ο λαός να αντιπαλέψει, ο ελληνικός λαός και εργαζόμενοι έχει να αντιπαλέψει την πλήρη κατάργηση όλου του σώματος των κατακτήσεων που ο λαός μας είχε εδώ και ένα αιώνα και που είχε γίνει λίγο πιο συγκεκριμένος μετά τη μεταπολίτευση. Γι' αυτό και το μένος για τη μεταπολίτευση. Αυτό και μόνο ως διατύπωση θέτει ένα φοβερό καθήκον και θέτει από μόνο το μέγεθος της αντίστασης που οφείλουμε να έχουμε απέναντι στον εχθρό. Συνάδελφοι, κάποιες διαπιστώσεις χωρίς να τις αναλύω παραπέρα, κάποιες απόψεις. Τι είναι το σχολείο? Γενικά, το σχολείο παντού σε όλα τα καπιταλιστικά κράτη είναι ο βασικός ιδεολογικός μηχανισμός του κράτους και είναι και ένα πολύ σημαντικό εργαλείο αναπαραγωγής των τάξεων. Από αυτό το πράγμα, το κράτος ως συλλογικός καπιταλιστής, όπως λέμε, δεν πρόκειται να παραιτηθεί. Ακόμη και αν κάποιες από τις αρμοδιότητες τις μεταβιβάσει προς τα κάτω, παραδείγματος χάρη στους καλλιτεχνικούς δήμους, ειδικά έτσι όπως διαμορφώνει το σύστημα, όχι μόνο δεν αμφιβολεί το ρόλο του, αλλά καταφέρει να ελέγξει ακριβώς τα σημεία που θέλει την κατάσταση. Η αδυναμία του κεντρικού κράτους να ελέγξει κάποια πράγματα προσπαθεί να την ελέγξει με άλλο τρόπο κάτω. Μην έχουμε την αυταπάτη ότι το κράτος ξαφνικά θα φύγει αφήνοντας στη θέση του το σούπερ μάρκετ της γης. Με αυτήν την έννοια, το σχολείο δεν έχει καμία αυτονομία σε σχέση με τις εξελίξεις.
Και αν δεν το δούμε έτσι ψυχρά, δεν μπορούμε να καταλάβουμε μια σειρά πράγματα, ούτε καν και το ρόλο μας σε αυτό το σχολείο. Ένα ρόλο ο οποίος απέκτησε τα δημοκρατικά του χαρακτηριστικά ως εκπαιδευτικό σώμα με βάση τα κινήματα που αναπτύχθηκαν στην εκπαίδευση. Αυτό ήταν που δεν επέτρεπε όλες αυτές τις δεκαετίες να ξεδιπλωθεί η σχέση εξουσίας του και εκπαιδευτικός ακαδημισμός. Και που πολλές φορές στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση μας κατηγορούσαν, γιατί αυτό ας πούμε εκφραζόταν και μας κατηγορούν με χαλαρότητα συλλογική. Ή με το γεγονός ότι δεν μετάμε αμβέρτα, ας πούμε, εκτός σχολείου ή αλλαγή περιβάλλοντος στους μαθητές, όπως γινόταν σε προηγούμενες δεκαετίες. Συνάδελφοι, παρακολουθώ εγώ τουλάχιστον από τότε που είμαι στον χώρο της εκπαίδευσης διορισμένη από το 1997 στη συνέχεια, μια σειρά νόμους, οι οποίοι μαζί με τις αλλαγές που βάζουν στο εκπαιδευτικό σύστημα έχουν και το θέμα της αξιολόγησης. Το 1998 Ασέβης το είχε πει, αν θυμάμαι καλά, το σχολείο των ανοιχτών οριζόντων. Πρόσφατα η Διαμαντοπούλου το είχε πει νέο σχολείο. Σήμερα συνάδελφοι δεν λένε τίποτα. Παρακολουθήστε, δεν νιώθουν την ανάγκη να δώσουν ένα χαρακτηρισμό. Θα δημιουργηθεί κάποιο σχολείο, θέλουν να έχουν στο μυαλό τους ένα πρότυπο. Μήπως αυτή τη μανία, έστω και με τις οδηγίες απ' έξω, του κάθε φορά να έχουμε ένα ράβο ξύλο στην εκπαίδευση, τώρα την κάνουν, το εξορθολογικοποιήσουν, έστω και αντιδραστικά, κατά τη γνώμη μου όχι. Αυτό το ράβο ξύλωνε θα συνεχίσει, αλλά ταυτόχρονα με το ράβο ξύλωνε ένα πράγμα ξυλώνεται. Τα δικαιώματα και σε ό,τι αφορά τα εργασιακά και σε ό,τι αφορά το δικαίωμα των παιδιών του λαού στην πρόσβαση στη μόρφωση. Αυτό παίζεται. Αυτό παίζεται σήμερα. Το δικαίωμα, τα μορφωτικά δικαιώματα του λαού μας. Και δεν μπορούν να τα ανατρέψουν αν αυτή τη στιγμή δεν μπορέσουν να ελέγξουν καθοριστικά το σώμα των εργαζομένων σε αυτό το χώρο. Συνάδελφοι, στον ΟΤΕ πριν τον ιδιωτικοποιήσουν, διέλυσε τις εργασιακές σχέσεις. Θα έχουμε λοιπόν μήπως το σχολείο που θα αντιστοιχίσει την εζωποίηση. Συνάδελφοι, τι έχει την εζωποίηση? Ο όρος έχει μόνο την εζωποίηση όταν λέμε πολύ φαντάζομαι το μοντέλο της Κίνας. Όπου η Κίνα τι είναι? Ένα σύστημα το οποίο έχει παραγωγή, έχει ανάπτυξη μαζικά και έχει τους πιο απαιτείς εργασιακούς όρους. Συνάδελφοι, το δεύτερο ναι. Το πρώτο, ποια ανάπτυξη? Η ανάπτυξη ως ορολογία είναι εργαλείο της επίθεσης σήμερα. Εκτιμάμε δηλαδή πραγματικά ότι αυτή τη στιγμή θα έρθουν με αυτή την πολιτική αστάθεια που θα οξυθεί, να έρθουν να επενδύσουν για να αναπτύξουν καπιταλιστικά τη χώρα. Δηλαδή εκτιμάμε ότι αυτό το σάπιο σύστημα που είναι έτοιμο να βάλει μπουρλότο στους λαούς, διαλύοντας τις χώρες, ακόμη και τις χώρες, θα έρθει αυτή τη στιγμή να στήσει οτιδήποτε. Ένα πράγμα μπορεί να κάνει. Χοντρό ξεπούλημα, με διάδοση του περιβάλλοντος, με ειδικές ζώνες όπου τα πάντα θα είναι πλήρη ελεγχόμενα και όχι παντού. Με αυτή την έννοια, εμείς αυτό που βλέπουμε είναι κατάρρευση. Είναι πολύ πιο εύκολα, εγώ λέω τι βλέπουμε. Αυτό που έγινε στο σχολείο. Να πηγαίνουμε στο σχολείο και να καταρρεύουν τα ταβάνια. Να πηγαίνουμε στο σχολείο και να μην έχουμε χαρτί να κάνουμε φωτοτυπία. Το αν μας το δώσει το πλαίσιο, ένα πακέτο, εσείς εκτιμάτε ότι το πλαίσιο θα έρθει να χρηματοδοτήσει σχολεία. Το αν θα μας δώσει ένα πακέτο σημαίνει ότι τη στιγμή θα παραχωρήσει την εκπαίδευση και θα υπάρχουν ιδιότητες. Είναι άλλο πράγμα ότι το τρίπτυχο δημόσια δωρεάν σχολείο έχει τρεις πλευρές. Τι θα γίνει? Τύπημα του δημόσιου, τύπημα του δωρεάν. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Εάν πριν λίγα χρόνια, θυμάμαι, πήγα σε ένα σχολείο και μιλούσα, το έξυπνο που ήταν τα νέα βιβλία, λέγαμε ότι θα παπτύνουμε για κατάργηση του δωρεάν βιβλίου. Ξέρετε, έτσι με πολλές ανθρώπους που είναι από διάφορες παρατάξεις, άκουσα τα εξαμάξεις. Υπάρχει κανείς σήμερα που δεν έχει αντιληφθεί ότι εκεί οδηγούμαστε? Το δωρεάν είναι θέμα. Και αυτό μπορεί να ξεκινήσει από κάθε παροχή που μέχρι τώρα θεωρούνταν δεδομένη,
θεώρησα την περίοδο των παλιών αυταπατών, γιατί αυτό βιώσαμε, που είναι δεδομένη, μέχρι το δίδακτο στο πανεπιστήμιο. Όλα είναι ανοιχτά στο τι σημαίνει κατάρτιση του ΔΟΕ. Και προφανώς δεν μπορεί να δοθούν για να λειτουργήσει υποτυπωδώς. Δηλαδή, το ζήτημα, ας πούμε, της θέρμανσης, το οποίο θα είναι ένα καρκίνωμα του χρόνου πολύ πιο έντονα από την καφέτωση και καλό. Το δεύτερο είναι το ζήτημα του σχολείου. Στο ζήτημα του σχολείου, αυτό που είναι λιγότερο σχολείο. Λιγότερα σχολεία. Η μαζική εκπαίδευση, έτσι όπως την γνώρισε ο ελληνικός λαός από τη δεκαετία του 50, όπου και το τελευταίο χωριό είχε έστω και ένα μονοθέσιο, αυτή τη στιγμή τελειώνει. Η χθεσινή εγκύκλιο, ήταν πολύ αποκαλυπτική των προθέσεων. Και βέβαια, για αυτούς, τα πράγματα είναι διαίρεση και αφαίρεση. Και πρόσθεση και πολλαπλασιασμός των προβλημάτων. Μείωση του σχολείου. Θα τεθεί με καλπάζει αυτό που έρχεται, το ότι τα σχολεία θα μειωθούν. Και εδώ τίθεται δύο ζητήματα. Το ζήτημα της εργασίας και το ζήτημα της μόρφωσης. Το ζήτημα του δημοσίου. Εδώ πρέπει να δούμε την ένταση του κρατικού παρεμβατισμού σε όλα τα επίπεδα. Και εδώ έχετε αξιολόγηση στα αξιολόγηση. Πριν ξεκινήσω την αξιολόγηση, θα πω μόνο 3 προτάσεις για διατυπώσεις και δεν θα εμπλακεί καθόλου. Πρώτα, την ικανότητα του συστήματος να αντιστρέφει την πραγματικότητα. Αυτό είναι ένα δεδομένο, δεν θέλω να αναφέρω παραδείγματα, έτσι. Δηλαδή, το ότι οι τρομοκράτες χαρακτηρίζουν διαγωνιστές και δεν χαρακτηρίζουν, ενώ βραβεύουν με Νόμπελ ειρήνη, ας πούμε, ο Κλίνον που γέλησε μια χώρα. Η Ιουγκοσλαβία δίπλα μας. Το άλλο, όσο ό,τι αφορά τις έννοιες, δεν υπάρχουν έννοιες που να μην είναι ταξικά προσδιορισμένα. Τι θα πει παιδαγωγική. Είμαστε δεύτεροι να πούμε ό,τι θέλουμε στην τάξη και ο φασίστας. Είναι ένα μεγάλο θέμα. Και βέβαια είμαστε σε μια εποχή που πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα καχύποπτοι. Οτιδήποτε νομίζουμε ότι ακούγεται ωραία πρέπει να κοιτάζουμε από πίσω να βλέπουμε τι κρύβεται. Σε ό,τι αφορά την αξιολόγηση, η δική μου γνώμη είναι ότι όλο αυτό το πλαίσιο των 90 σελίδων θα απλοποιηθεί. Δεν τους χρειάζεται. Θα κρατήσουν το μηχανισμό της αξιολόγησης. Και τι είναι με βάση την πληροφόρηση που διαρρέει από εδώ και από εκεί, ότι θα προσπαθήσουμε να ρίξουμε μια μεγαλύτερη βαρύτητα σε αυτό που λέμε αντικειμενικά κριτήρια. Χαρτιά, μορφώσεις, ούτω καθεξής. Και βέβαια το κομμάτι το δημοσιοπαλληλικό. Δείχνουν και οι καθυστερήσεις και συζήτηση τα λοιπά δείχνουν ότι κομμάτια του μηχανισμού δεν τα έχει δεδομένα. Γιατί δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να δώσει προκειμένου να πάρει με μαζικούς όρους το σώμα των διευθυντών και το συμβούλιο. Δεν μπορεί να τους πει σου δίνω 1.000 ευρώ και θα σε έχω να κάνεις το δουλειά του. Του είναι πρόβλημα. Και γι' αυτό δεν πρέπει να αποκλείουμε σε ό,τι αφορά το κομμάτι, ας πούμε, της αξιολόγησης και μάλλον πως εκεί πάει μεγάλης επιθετικότητας. Δηλαδή η αξιολόγηση να πάει με πολύ επιθετικά, με φασιστικό τρόπο. Με ό,τι αυτό σημαίνει πιέσεις και του τι θα κάνει πια συγκεκριμένα, όχι μόνο την πλευρά του τι θα κάνουν μια αξιολογική συντάξη, αλλά και σε θέσει ζητήματα και στοιχείων του εργατικού μοντέλου που έχει στήσει μέχρι στιγμής. Κατά την γνώμη μας θα απλοποιηθεί το πλαίσιο και θα μείνει το κομμάτι της αξιολόγησης. Το κομμάτι της αξιολόγησης πρέπει να το δούμε με όλο το θεσμικό πλαίσιο που υπάρχει. Ενιαίο μισθολόγιο. Το ενιαίο μισθολόγιο είναι ένα εξαιρετικά πολύτιμο εργαλείο για το πέρασμα της αξιολόγησης. Το ζήτημα του δημοσιοπαλληλικού κώδικα, το ζήτημα του πειθαρχικού, αξίζει πραγματικά να δούμε τι θεωρείται πειθαρχικό. Συνάδελφοι, θέλω να κάνω μια αναφορά για το survey. Το survey είναι ένας μεγάλος πιάνος που με έναν αυτόματο τρόπο συγχωνεύει τμήματα και σχολεία. Και που έλεγε ένας συνάδελφος στο σχολείο, μην αποκλείουμε να ανοίξουμε το survey μια μέρα και να μας ανακοινωθεί ότι περισσεύουν. Έτσι. Βλέπουμε ότι την ίδια στιγμή η ηλεκτρονική διακυβέρνηση που λέμε, του στείλονται ουρές
για να πάρει κάποιος ένα πιστοποιητικό ή για να κάνει μια εξέταση αίματος, είναι στιγμή με έναν αυτόματο τρόπο η τεχνολογία είναι στην υπηρεσία. Και βέβαια να δούμε πώς λειτουργήσε η απογραφή. Η απογραφή ήταν ένα εργαλείο για να πεταχτούν με αυτόματο τρόπο κόσμο προς τα έξω. Άρα γι' αυτό λέμε έχουμε τη μερική στην ταχυδρομεία. Επίσης, θα δούμε να κάνουμε κινήσεις πολύ πιο επιθετικού τύπου. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το Σεπτέμβριο θα πάνε να διαχειριστούν το περίσσευμα συναδέλφων. Δεν θα έχουν προλάβει να αναπτύξουν τον μηχανισμό της αξιολόγησης. Το πιο πιθανό θα έχει ψηφιστεί, θα προσπαθούν να κάνουν μια σχετική προετοιμασία, θα δούμε κάτω από το κλίμα των νέων συνθηκών και τον κόμμα της αξιολόγησης, αλλά θα είναι αναγκασμένοι να δουν τι θα το κάνουν. Το περίσσευμα των οργανικών θέσεων, που είναι ένα θέμα ουσιαστικά κατάρτιση οργανικής θέσης, γιατί είμαστε πια κρατικοί υπάλληλοι. Οι μη διορισμοί θα θέσουν αμέσως το ζήτημα της διαθεσιμότητας και το ζήτημα της κινητικότητας. Κάποιοι πρέπει να πάνε να καλύψουν τρύπες εκεί που κάλυψαν οι αναπληρωτές, στο χωριό, στο βουνό εκεί ψηλά. Και θα είναι συνάδελφοι που έχουν οργανικές θέσεις και τόσα χρόνια καθόμασταν εκεί και λέγαμε δεν μας κουνάει κανένα, αυτό έχει τελειώσει. Παρ' όλα αυτά, η αξιολόγηση θα κατέβει. Ανεξαρτήτως ό,τι κατά τη γνώμη μας θα προκληθεί. Γιατί χρειάζεται το στοιχείο της τρομοκράτησης. Και το στοιχείο της τρομοκράτησης έχει και το θέμα της τρομοκράτησης του εκπαιδευτικού, στο να είναι πειθαρχημένο, αλλά πίσω από το στοιχείο της τρομοκράτησης θα πρέπει να αντιλαμβανόμαστε ότι αυτό είναι απαραίτητο για να μετακινηθεί η τρομοκράτηση στο μαθητή. Και θα μετακινηθεί η τρομοκράτηση στο μαθητή για να περάσει ο εκπαιδευτικός χωρίς διαμαρτυρία αυτό που του λέει. Συνάδελφοι, σήμερα εκπαιδευτικός, ακόμη και σήμερα που μιλάμε, νιώθει μια άνεση, ειδικά της δευτεροβάθμιας, να πάει και να πει σήμερα έχει διαδήλωση. Σήμερα απεργώ. Και δεν διώκεται. Να μπούμε μέσα και είτε με ευθύ τρόπο, είτε με πλάγιο τρόπο να κάνουμε κριτική. Αυτό πρέπει να τελειώνει. Και ταυτόχρονα να μεταφέρει την τρομοκράτηση ο ίδιος σαν άτομο. Ο τρομοκρατημένος άνθρωπος, ο άνθρωπος που είναι υποταγμένος, δίνει το παράδειγμα στο μαθητή. Στην απεργία του 1997 θυμάμαι ένα πανό που έλεγε διδάσκουμε με το αγωνιστικό μας παράδειγμα. Αυτό δεν το θέλουμε. Το άλλο είναι η διεύρυνση ωραρίου. Θα το δούμε άμεσα. Το πού θα κάτσουν τα νούμερα, γιατί λέμε για 2-3 ώρες που θα κάτσει, θα εξαρτηθεί κάθε φορά που τους βολεύει. Είναι μια απλή εγκύκλωση, συνάδελφοι, και έτσι θα τις περνάνε. Όπως περνάνε διάφορα προεδρικά δεκάνα κλπ. Τη μετακίνηση οπουδήποτε μας καλέσει η υπηρεσία. Στη μισθολογική καθήλωση και υποβάθμιση. Είναι απαραίτητο. Το μισθολόγιο είναι σαφέστατο ότι συνδέεται με την αξιολόγηση. Στην έξοδο των εκπαιδευτικών, στην αργία, στην απόρριψη διασύμματο ακρονίμου με βάση το νέο πειθαρχικό πλαίσιο. Στην κατηγοριοποίηση σχολείων και εκπαιδευτικών και στον πλήρη κατακαιρματισμό των εργασιακών σχέσεων. Και ένα άλλο. Να τσακίσουν τους όρους ενότητας του κλάδου. Σήμερα, συνάδελφοι, ακόμη και στα πλαίσια διάρκειας του συνδικαλιστικού κινήματος, η συναδελφική αλληλεγγύη θεωρείται δεδομένη. Είναι με πολύ γρήγορους ρυθμούς, το πέραν της αξιολόγησης θα την κάνει μη δεδομένη. Γιατί εάν δεν μπορέσουν να τσακίσουν τους όρους ενότητας, δεν θα μπορέσουν να προχωρήσουν σε πολλά ζητήματα. Είναι αυτό που λέμε ανθρωποφαγία. Αυτό που είδαμε στα πειραματικά, αυτό έχει καλπάζοντας. Συνάδελφοι, πρέπει ταυτόχρονα να ξεκαθαρίσουμε μια σειρά λαθεμένες απόψεις. Λαθεμένες απόψεις που δυστυχώς τροφοδοτήθηκαν από πολλές από αριστερά. Να πω ένα παράδειγμα. Το θέμα της αυτοαξιολόγησης ήταν, εάν θυμάμαι καλά, κάποιος Σολομών, δεν θυμάμαι αυτό, το εισήγαγε. Ο άνθρωπος ανήκει στον ευρύτερο χώρο της αριστεράς. Ισχύει σήμερα. Η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου είναι της σοσιαλδημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ. Το ζήτημα, παραδείγματος χάρη, ένα άλλο ζήτημα, το ζήτημα του εκπαιδευτικού λειτουργού, στο οποίο πραγματικά πάντα ρωτάω τι ακριβώς είναι αυτό το πράγμα, είναι βασικός μοχλός ιδεολογικής επίθεσης. Στο όνομα του ότι εκπαιδευτικός είναι το παν, ότι είναι ο μοχλός ο λειτουργός, του ζητείται ευθύνη και πρέπει να ομολογηθεί.
μαθητή. Και έχουμε ξεχάσει να συζητάμε ποιος είναι ο μαθητής που αποτυχάνει και κάτω από ποιους όρους. Και δηλαδή, αν φύγει ο συνάδελφος, επειδή τα ακούω και πραγματικά εξοργίζομαι, που έχει ψυχολογικό πρόβλημα και τους διώξουν όλους, ξαφνικά, από το σχολείο. Άσε τον επόμενο που θα του ο επόμενος που θα έρθει και θα του βοηθήσει εκεί μέσα. Αυτό το πράγμα δεν θα πετάξει τα παιδιά έξω από το σχολείο, από την επαγγελματική διαδικασία. Αυτό είναι ένα ζήτημα. Συνάδελφοι, το θέμα της εκμόρφωσης, της διεκδίκησης της εκμόρφωσης. Συνάδελφοι, σήμερα έρχεται μέσα από το νομοσχέδιο και την εισάγει την εκμόρφωση. Και πραγματικά είναι πραγματικά αξιοπερίεργο να δούμε γιατί συζητάμε όρους, λες και δεν ξέρουμε σε ποια κοινωνία αναφερόμαστε. Λες και μπορεί η επιμόρφωση ή η διαβίω εκπαίδευση που ακούγεται ωραία να σου δώσει αυτή η κοινωνία όταν δεν σου δίνει στοιχειοδός το δικαίωμα να πας στο σχολείο να τελειώσει το δημοτικό. Γιατί αυτό θα τεθεί. Είναι λοιπόν ένα ζήτημα το θέμα της επιμόρφωσης. Το ζήτημα που το διεκδικούσαμε, το ζήτημα που το βάζουμε και το ζήτημα που σε επόμενες μέρες οι συνάδελφοί μας, καρπατώντας την Παναλόπουλα, μας κάνουν επιμόρφωση. Σου λέει, μεταξύ σας θέλω να αλλάξετε υπόψη στα σχόλια, ορίστε, θεσμό αυτό. Πάει. Είναι εργαλείο. Τα αλήθεια, ο συνάδελφος που πάει εκεί καλοπροαίρεται, γιατί πολλοί από αυτούς τους γνωρίζουν και τους εκμόρφωσης του κάνουν. Θα αξιολογηθεί το ίδιο με μένα που αρνιέμαι να παίρνω το πιστοποιητικό της εκμόρφωσης κάθε φορά που πάω. Το ζήτημα των αντικειμενικών κριτηρίων. Πριν μερικά χρόνια, με αφορμή τη συζήτηση για την εκλογή διευθυντών, υπήρχαν παρακράσεις τη αριστερά συγκεκριμένα που έλεγαν 100% αντικειμενικά κριτήρια. Πτυχίο, απολυτήριο, διδακτορικό, εκλογικό σεμινάριο, χρήση, θα θεσμοθετεί. Θα θεσμοθετεί και τίνει από ό,τι φαίνεται αυτό το πράγμα να δοθεί μεγαλύτερη βαρύτητα. Το ζήτημα, συνάδελφοι, των εναλλακτικών παιδαγωγικών. Ποιο παιδαγωγικό. Αλήθεια, πραγματικά, ακόμη και όλος ο κλάδος που κατά την γνώμη το σύνολο του κλάδου για την αξιολόγηση μπορεί αυτή τη στιγμή ερήμην ενός κινήματος που να διαμορφώνει μια παιδαγωγική που υπηρετεί το λαό, να μιλήσει πραγματικό ότι υπάρχει μια αντικειμενική πραγματικότητα. Αν συζητήσουμε συνάδελφοι για τα θέματα της ιστορίας, θα δούμε εντελώς διαφορετικές εξηγήσεις. Για το πώς διδάχθηκε για το περιοδικό μελέτη. Και θα έλεγα παραδείγματος χάρη ότι όταν αυτή τη στιγμή σε διαβαδίζουμε πυρηνικά, δεν μπορείς να απαντάς με χαρτοπόλεμο. Με χαρτοπόλεμο, ας πούμε, μεγάλο παιδαγωγικό εργαλείο. Το λέω αυτό γιατί θυμάμαι μια περίοδο που συζητούταν το ζήτημα των διαφορετικών μορφών παρέμβασης στο σχολείο και υπήρχαν από εδώ και από εκεί, ξέρω εγώ, ομαδική διδασκαλία, σε ομάδες, ατομική διδασκαλία. Συνάδελφοι, πρέπει να ενσωματώσει όλα. Κάθε φορά θα πάρει και θα χρησιμοποιήσει αυτό που θέλει. Και μάλιστα υπήρχε το γραφικό ότι οι σύμβουλοι, που ήταν ξέρω 20 χρόνια σύμβουλοι, μία πενταετία σου έλεγαν την ομαδική διδασκαλία, την άλλη πενταετία σου έλεγαν να διδάσει εξατομικευμένα, την άλλη τον άλλο κλπ. Που έδειχνε μέσα από την γραφικότητα των συγκεκριμένων συμβούλων το ποιος ήταν ο σχεδιασμός τελικά του κράτους. Έτσι, παραδείγματος χάρη, όλοι αυτές οι αυταπάτες που να κάνουμε άλλες τακτικές το έχουν σωματώσει. Είναι καινοτόμο δουλειά. Συμμετέχουμε σε αυτές. Και κατά τη γνώμη μου πρέπει να ξανανοίξουμε το ζήτημα γιατί αποτυχάνουν σήμερα τα παιδιά. Γιατί γίνεται αυτός ο πανικός. Γιατί η καθημερινή μας δουλειά, γιατί τα παιδιά που εντός εισαγωγικών έχουν προβλήματα είναι πια μια πραγματικότητα και περισσότερο ασχολούμαστε με αυτό παρά κάνουμε μάθημα. Κατά τη γνώμη μου δεν μπορούμε να απαντήσουμε ιδεολογήματα και δεν θα αναφερθώ τους φίλοι μας κρίνουν τα μάθηματα των μαθητών. Αν δούμε πώς εξελίσσεται το θέμα της αξιολόγησης, μπορεί να δούμε να μας κρίνουν οι μαθητές. Αυτό μας κρίνουν γράψτε. Το έργο των εκπαιδευτικών δεν μπορεί να αξιολογηθεί. Πώς δεν μπορεί να αξιολογηθεί. Μπορεί να αξιολογηθεί γιατί πρέπει να αντιληφθούμε ότι αυτή την αξιολόγηση, άλλωστε όταν λέμε άξιος, πρέπει να πούμε για ποιες αξίες. Υπάρχει ζήτημα ποια αξία. Για ποια αξία της ζωής, ποιος είναι ο άξιος. Γιατί με τόση αξιολόγηση γύρω μας, γιατί αξιολογείται και ο καθαριστής, ας πούμε, και ο σκουπιδιάρης, με τόση αξιολόγηση γύρω μας, γιατί η συνθήκη ζωής των ανθρώπων πράγματι το κακό τους
Το ζήτημα, ένα άλλο θέμα, ότι δεν μπορούν να αξιολογηθούν τα σχολεία διαφορετικών περιοχών με τα ίδια κριτήρια. Συνάδελφοι, εισάγει διαφορετικά κριτήρια. Είναι σε θέση το σύστημα να ενσωματώσει τα πάντα. Σε ό,τι αφορά το θέμα της μετακίνησης των εργασιακών και της απόλυτης, κατά τη γνώμη μου θα το δούμε το πράγμα να εξελίσσεται με πολύ γρήγορους ρυθμούς, πριν ακόμα να ξεδιπλωθεί. Το ζήτημα είναι το τι να κάνουμε. Το τι να κάνουμε είναι αυτό που μπορεί, εάν δεν το απαντήσουμε ουσιαστικά, να διαμορφώσει και συνθήκες αποδοχής της αξιολόγησης. Δηλαδή, και να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένη, να μην παρεξενευτούμε και να μην ετοιμαζόμαστε εύκολα να πετάξουμε την πέτρα σε ένα συνάδελφο με βαθμό ε, όταν σε μια ερημιά κινήματος, όπου τίποτα δεν κουνιέται, έρχεται και πει, θέλω να αξιολογηθώ για να αλλάξω βαθμό και να πάρω κατάλληλο προφάνω. Αυτό είναι κάτι που αν θεωρήσουμε ότι θα το απαντήσουμε το πρόβλημα με λόγια, θα το δούμε. Υπάρχουν συνάδελφοι στοχεύσεις, υπάρχουν δηλαδή στοχεύσεις πολλές φορές στο θέμα. Οι στοχεύσεις πολλές φορές έχουν σχετική αξία. Λένε παραδείγματος χάρη, και να πω που συμφωνούμε και που είναι το όριό του. Να μείνει στα χαρτιά το θέμα της ανυπακοής. Να είναι το θέμα της ανυπακοής. Να είμαστε ξεκάθαροι. Θέλω να είμαι όσο γίνεται πιο ξεκάθαροι. Το ζήτημα της ανυπακοής έχει σχετική αξία σε ένα πράγμα. Ότι μπορεί να καθυστερήσει κάποιες εφαρμογές κάποιων πραγμάτων. Παραδείγματος χάρη, η μη υπακοή, το ζήτημα της αξιολόγησης, αυτοαξιολόγηση των δικών μονάδων, μπορεί να καθυστερήσει για ένα διάστημα αυτή την πλευρά. Αλλά δεν μπορεί να ανατρέψει την αξιολόγηση. Τίθεται επίσης ζήτημα του παρουσίας του αξιολογητή στην τάξη. Θα είναι κάτι σαν δεν μπορείς να το δεχτείς στην τάξη. Όμως δεν μπορείς να το δεχτείς τώρα που η αξιολόγηση δεν έχει ξεδιπλωθεί και που πρέπει να προετοιμαζόμαστε την αναμονή ξεδιπλώματος κινήματος. Εάν αυτό δεν ξεδιπλωθεί, πόσο θα εύκολο θα είναι στον κάθε συνάδελφο να πει δεν βάζω και στην προσφυγάση. Αυτά είναι ζητήματα πολύ πρακτικά που πρέπει να τα δούμε. Το ζήτημα, παραδείγματος χάρη της διάλυσης, σεμιναρίων κλπ. Μέσα. Αλλά μόνο καθυστέρηση μπορεί να έχει. Το ζήτημα αν αυτό το πράγμα μπορεί να ανατραφεί, παραδείγματος χάρη, σε επόμενες εκλογές για διοικητικό συμβούλιο της ΔΟ. Να το πω ξεκάθαρα, όχι. Δεν μπορεί να ανατραπεί. Και δεν μπορεί να ανατραπεί, γιατί ήδη έχουμε ανατροπές στα διοικητικά συμβούλια των σωματείων εδώ και χρόνια, όπου οι κυρίαρχες πολιτικές δυνάμεις μέχρι τώρα έχουν χάσει τους συσχετισμούς, αλλά υπάρχει το ίδιο χάρη λειτουργίας του σωματείου και εκεί και παντού. Η διάβρωση δηλαδή, η διάλυση, έχει φτάσει μέχρι κάτω. Και έτσι πραγματικά αυτή τη στιγμή έχουμε αυτή την εκδήλωση και μένετε να μας ακούτε σε ένα προσγελή τοποθέτηση. Αλλά αυτό το πράγμα δεν μεταφράζεται ούτε σε λόγο, ούτε σε συμμετοχή στις γενικές συνέλευσεις. Αυτό είναι ένα ζήτημα, το οποίο δεν μπορούμε τώρα να το προσπεράσουμε ως μη υπαρκτό. Το ζήτημα, άρα με αυτή την έννοια η μάχη σταθμός, που είναι οι εκλογές είτε της ΔΟ είτε των επόμενων μισού, το μόνο που κάνουν είναι να διαιωνίζουν την αντίληψη με την οποία έχουν γαλουχηθεί γενιές και γενιές εργαζομένων της ανάθεσης. Μόνο που σε μια φάση αυτό το πράγμα έρχεται η κυβέρνηση και λέει ότι ο ρόλος που παραχωρούσε αυτή τη στιγμή στη συνδικαλιστική ηγεσία της ανάθεσης έχει τελειώσει. Τις λογικές συμβάσεις δεν υπάρχουν, τίποτα δεν υπάρχει. Η συνδικαλιστική μας ηγεσία δεν έχει κηρύξει ούτε μία από αυτές τις λεγόμενες ξεφτυλισμένες 24 ώρες και τα πράγματα κυλάνε. Και βγάζουν ανακοινώσεις, οι οποίες ανοίγουν διάπλατα ανοιχτά το θέμα της άλλης αξιολόγησης. Αυτό έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Και βέβαια, μέσα σε ένα τέτοιο κλίμα, δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε τους φυσικού μας σύμμαχους που είναι οι γονείς μαθητές με οφθαλοσκόπηση. Δεν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι ο τρόπος που εμείς συζητάμε μπορεί να απευθυνθεί. Δηλαδή, εάν μπορούμε να τον προσεγγίσουμε το γονιό, αν ξεφύγουμε λιγάκι από το παιδαγωγικό κεντρισμό του λόγου μας.
να το απευθυνθούμε σε αυτό που πραγματικά θέλει να κάνει. Στο να αγκαλίσει το σχολείο και σε αυτά τα πλαίσια και την εργασιακή σχέση όπως γέννησε και τη δική του που είχε. Και όπου έρχεται σήμερα να μισήσει τον άμμο των εκπαιδευτικών, επειδή έχει την εκπαιδεύεται. Τα κρούσματα που παρατηρούνται το τελευταίο διάστημα επίθεση γονιών απέναντι στους συναδέλφους είναι δείγμα, είναι αποτέλεσμα της κατάστασης που υπάρχει. Και δεν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι, εντάξει, η κάθε περίπτωση είναι γραφική. Βλέπουμε, είναι, ξέρω εγώ, ο γονιός του διπλώμα, είναι ο εκπαιδευτικός, είναι ο φασίστας, είναι ο ένας ο άλλος. Ναι, αλλά είναι γενικευμένο. Και πρέπει να αντιληφθούμε το πώς πρέπει να ανοιχτούμε σε αυτό. Το τι να κάνουμε. Κλείνω. Το κλείνω γρήγορα. Συγκρότηση επιτροπών αγώνων. Να καταλάβουμε ότι πολλές φορές μπορεί να χρειαστεί να ξεπεράσουμε και να πάμε πιο πέρα και να αφιερώσουμε περισσότερο χρόνο σε αυτά που ασχολιόμαστε με την προσωπική μας ζωή και να γίνουμε, όπως είπε κάποιος, πολίτες, δηλαδή οπλίτες, δηλαδή να πάρουμε μέρος σε μεγάλες δραστηριότητες που γίνεται. Τέλος, να αντιληφθούμε ότι δεν πρέπει να περιμένουμε τίποτα παραπάνω και να έχουμε υπόψη μας ότι μπορεί να χρησιμοποιήσουμε και ανορθόδοξους τρόπους. Δηλαδή, ότι μπορεί 2-3 σύλλογοι με πραγματικούς όρους συντονισμού, γιατί η λέξη συντονισμός έχει πάρα πολύ κακοποίητη. Είναι η λογική των μικρών πάμε, που έχουμε 30 σωματεία να αποφασίζουν και 10 άτομα πίσω από ένα πανό. Και πρέπει να αντιληφθούμε ότι αν δεν δώσουμε την κεντρική πολιτική κόντρα με βασικό εργαλείο την απεργία και την διαδήλωση, δεν μπορούμε όλα τα άλλα που λέμε να σταθούμε. Ευχαριστώ και συγγνώμη για τον χρόνο. Κάνει τη διαδικασία των ερωτήσεων. Πιστεύω ότι διαθέτει τρόπο το έδωσε τα εργαλεία να το ερχόμαστε. Ο καθένας. Θέλετε να ακούτε για κανένα γονιό? Ωραία. Λοιπόν, εγώ είμαι γονιός στην περιπτώσει, για λίγο ακόμα, ενώ τελειώνει το παιδί μου το Λύκειο. Το πανεπιστήμιο δεν έχω συλλόγου το νέο. Έτσι δεν είναι. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Ενός Καλλιτεχνικού. Θα σας μέλος του Κλιμακίου της Αθήνας, του ΔΣ της Πανελλήνιας Ένωσης Γονέων Μουσικών Καλλιτεχνικών Σχολείων. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι το θέμα της αξιολόγησης, όπως περνιέται σε μια ευρεία κλίμακα, ας πούμε, στο σύνολο της κοινωνίας, αυτό που λέγεται κοινωνία, αν και δεν μου αρέσει αυτή η έκφραση, στο σώμα των γονιών, ας πούμε, ακόμα και των μαθητών, είναι πάρα πολύ ζώρικο και πολύ δύσκολο. Δεν έχει απαντηθεί. Και πάνω εκεί νομίζω πως υπάρχει και όλη η προσπάθεια να πατήσει αυτή η απόπειρα που και οι τρεις ηγείς, ας πούμε, ποτίσανε πάρα πολλές πλευρές και εμένα τουλάχιστον με εξοπλίσανε. Αν και μικρότερες πλευρές ήταν ακόμα καλύτερα. Θα συζητήσουμε. Και θα μου πάει ο Γιώργος, Καμαδίας. Λοιπόν, ένα θέμα. Πρέπει να μπει η ιδέα απέναντι στους γονείς μαθητές ότι το εκπαιδευτικό έργο, η εκπαίδευση γενικά, η παροχή της γνώσης, η λήψη της γνώσης, υπάρχει τρόπος να ποσοτικοποιηθεί. Να πούνε δηλαδή στάνταρ, ας πούμε, και να πούμε, όπως για παράδειγμα έχουμε την επαναλαμβανόμενη εργασία, ας πούμε, μαζί με μια μηχανή, την παραγωγή ενός συγκεκριμένου προϊόντος ή όταν χτίζουμε, ας πούμε, που στη μονάδα του χρόνου μπορούμε να έχουμε τόσο να σκάψουμε και τόσο να χτίσουμε. Αυτό ποσοτικοποιείται, υπάρχει κάποιος τρόπος.